Φίλοι μου Χρυσοδύρες, γεια σας. Σήμερα εδώ με φίλους, συνεχίζουμε τα εκπαιδευτικά βίντεο. Είμαι με φίλους πραγματικά Χρυσοθύρες, έχουμε δώσει μάχες στο βουνό, ψάχνοντας για θησαυρούς. Είναι η ομάδα που αγαπάω και εκτιμάω. Είναι άνθρωποι καθαροί και τους έχω εμπιστοσύνη όταν ψάχνουμε για θησαυρούς. Σήμερα θα μιλήσουμε για το IBAT, ένα μηχάνημα που το ξέρουν πάρα πολύ. Ο Πολατίδης όταν έψαχνε με το IBAT, είπε όλους τους φίλους του να αγοράσουν το πολυβόλο, να γίνουν και αυτοί καλοί, να ψάξουν για θησαυρό. Ο Φώτης εδώ, ο αδελφός μου. Καλησπέρα και από μένα. Έχει το μηχάνημα, από εκεί ο αδελφός πάλι έχει το IBAT, ο Βασίλης, ο δυνατός. Και από εδώ που δεν ξέρουμε το όνομά του, ένας αρχαίος Έλληνας. Αυτός δεν έχει το IBAT. Αυτοί οι δύο έχουν το IBAT, αυτός έχει τρέλα. Καλησπέρα και από μένα. Με τη ραβδοσκοπία, το όνομά σας παρακαλώ κύριε. Νίκος. Είναι ο Νίκος, ο δικός μας Νίκος, ο άνθρωπος της γειτονιάς. Εμείς είμαστε όλοι από Νάουσα και από Έδεσα και από Βέρεια. Είμαστε μια ομάδα που ψάχνουμε στον ορεινό όγκο. Μας αρέσει η περιπέτεια. Πολλοί γνωρίζετε για μένα ότι διαθέτω τεχνολογία, τεχνοδοσία, μηχανήματα, πολλά χρόνια έρευνα. Όμως σέβομαι τα παλικάρια αυτά γιατί αυτοί βγαίνουν έξω και προχωράνε σε σημεία που δεν μπορούν να πατήσουν, σάββατα μέρη, ψάχνοντας για κυνηγημένους, για θρυλικούς θησαυρούς. Σήμερα θα μιλήσουμε για αυτούς. Και ο Νίκος εκεί που το αγαπάει πολύ το IBAT και ο Φώτης, ο Βασίλης, συγγνώμη, ο Νίκος, με μπερδεύεις ρε Νίκο. Θα μας πει λίγα λόγια ο Φώτης μας. Κάνουμε, πώς γίνεται το πρωτάθλημα, όταν μπαίνει γκολ, κατάλαβες, ο άνθρωπος είναι center for. Καλησπέρα και από μένα και ακόμη μια φορά. Θέλω να ευχηθώ σε όλο τον κόσμο, καταρχήν, καλό Πάσχα να έχει, υγεία και ό,τι καλύτερο. Και ό,τι καλύτερο πραγματικά. Είμαι σχετικά, κύριε Γιώργο, καινούριος. Δεν θα μου ξαναπείς κύριε Γιώργο. Δεν θα σε ξαναπώ κύριε Γιώργο. Ό,τι πεις. Όλοι κύριε Γιώργο, κύριε από Γιώργο. σεβασμό. Κουράστηκα. Δεν θέλω να δείξω. Πάω στο εργοστάσιο κύριε Γιώργο. Έρχομαι εδώ κύριε να Γιώργο. δείξω την Ρε οικειότητα. τι κύριος είναι. Δεν υπάρχει κύριος. Και τη φιλία και τη σχέση που μας δίνει η μακροχρόνια που έχουμε και η επαγγελματική. Είμαι κάτοχος του Νόκτα τα τελευταία 4 χρόνια περίπου. Πλησιάζεις. Πλησιάζω, ναι, ίσως. Αυτό που έχω να δηλώσω και να πω ότι είμαι πραγματικά πολύ ευχαριστημένος από το. Είσαι ευχαριστημένος από τώρα το να μας πεις τις μηχάνημα. δυνατότητες. Ναι. Φτάνεις, είδα με διαφημίσεις πολύ. Έλα εσύ φίλε μου. Εσύ έχεις το IBAT, έχεις ένα μηχάνημα, εσύ ψάχνεις, δεν έχετε βρει ως τώρα θησαυρό, για να δώσουμε να καταλάβουμε στον κόσμο. Γιατί η χαρά μου που είμαστε σήμερα και επειδή θέλουμε να λέμε αλήθειες, μεγάλη εβδομάδα που είναι που διαφωτίζει σωστά τον κόσμο, ότι αγοράζοντας το καλύτερο μηχάνημα της αγοράς και του κόσμου, το IBAT, δεν είναι τόσο εύκολο να βρείτε θησαυρό. Αυτό θα το δείτε σαν χόμπι. Όπως είμαστε εμείς επαγγελματίες, έχουμε τις δουλειές μας, έχουμε τις οικογένειές μας. Αυτό το κάνουμε τον ελεύθερο χρόνο να ψάξουμε θησαυρούς. Δεν πάει να πει ότι αγοράσετε ένα μηχάνημα από τον Πολατίδη και θα βγείτε εκεί έξω και θα πάτε να βρείτε ένα θησαυρό. Θέλω να είμαι πολύ ειλικρινής, ειλικρινά μιλάω. Το μηχάνημα μπορεί να σας βοηθήσει να κάνετε τις έρευνες παντού. Όμως ένα κομμάτι θα έχετε στο μυαλό σας. Τον ελεύθερο χρόνο θα πηγαίνετε. Για να βρείτε λίρες πρέπει να έβαλε ένα κουτί με λίρες, μετά ένα καλό μηχάνημα. Ας είναι και ένα άλλο μηχάνημα, ας μην είναι το πολυβόλο του Πολατίδη το IBAT, και ένας καλός χειριστής, αυτά τα τρία να δουλέψουν αρμονικά για να βγάλουμε ένα αντικείμενο από τη γη. Δεν πάει να πει όμως το κουτί που θα βγάλουμε από τη γη θα είναι και γεμάτο λίρες. Μπορεί να βγάλουμε ένα κουτί που να είναι γεμάτο σφαίρες. Τέτοια παραδείγματα έχουμε και από τους φίλους εδώ πέρα που αγωνίζονται και κάνουν το ίδιο χόμπι που κάνω και εγώ. Και ο Φώτης έχει βγάλει σφαίρες και ο Βασίλης έχει βγάλει σφαίρες, κονσέρβες, κουτιά. Όποιος σας πει θα πάρετε ένα μηχάνημα και θα πατήσετε ένα κουμπί και θα πάνε να βρείτε λίρες, αυτός κάτι άλλο έχει στο πίσω μέρος του μυαλού του, θα σας πουλήσει ψέματα. Υπάρχουν πάρα πολλοί αυτοί εδώ πέρα τώρα μέσα στο YouTube που φτιάχνουν ωραία βιντεάκια. Άλλοι το παίζουν καθηγητές, άλλοι τα παίζουν ότι είναι οι καλύτεροι, άλλοι το παίζουν ότι
κατασκευάζουν, άλλοι το παίζουν, άλλοι το παίζουν. Όλοι έχουν δικαίωμα να ζήσουν. Η πίτα είναι μεγάλη και όλοι προσπαθάνε να φάνε από την πίτσα. Η πίτσα και η πουτσα είναι κοντά. Κάποιοι τρώνε την πουτσα και άλλοι τρώνε την πίτσα. Αν έχετε μικρά παιδιά, μην τα απομακρύνετε. Αφήστε να μάθουν αλήθειες μόνο από τον Πολατίδη. Γιατί θα μεγαλώσουν και θα σας πούνε δεν ακούσαμε αυτόν τον ευλογημένο άνθρωπο και τους εκμεταλλευτήκανε. Είναι πολλοί που είναι με σηκωμένο το όπλο τους και περιμένουν να τον καρφώσουν. Το καταλαβαίνετε, μεταφορικά μιλάω. Φίλε μου Νίκο, εσύ που είσαι και πολύ δυνατός, θα μας μιλήσεις για τις βέργες. Το κλείνω λίγο αυτό το κομμάτι με τις έρευνες, γιατί όλοι θα σας πούνε θα σας πουλήσουμε ένα τέλειο μηχάνημα, θα πατήσετε ένα κουμπί και θα βρείτε λίρες. Άλλοι θα βρουν λίρες από το δορυφόρο, άλλοι θα βρουν λίρες από μία medium, άλλος θα βρει λίρες από μία καφετζού, άλλος θα βρει λίρες. Κανένας δεν ξέρει πώς θα βρεις λίρες, γιατί δεν είναι κρυμμένες οι λίρες, είναι χαμένες. Αυτό λέει ο Πολατίδης και αυτή είναι η αλήθεια. Εγώ αν είχα κρύψει λίρες, θα πήγαινα στο βουνό, στο δέντρο τάδε, στην περιοχή, ξέρω εγώ, του Γιαννακούλα τα Καλύβια, μετά από τη γέφυρα, έχει δύο μεγάλα δέντρα, στο 1 μέτρο έχει μία κάσα λίρες, ούτε μηχάνημα ήθελα, θα άσκαβα τα έπαιρνα. Γι' αυτό τα εργαλεία κάνουν το μάστορα. Τώρα θα πάρουν τα μηχανήματα εμπρός στα βουνά για να βρουν θησαυρούς που άλλοι χάσαν τη ζωή τους και έχουν μείνει εκεί. Γιατί ο άλλος έφαγε μια σφαίρα, πήρε το μυστικό και έφυγε. Είχαμε 180.000 νεκρούς μόνο στον Εφήλιο και στη διάρκεια του πολέμου. Είχαμε ιστορίες από τους Τούρκους εδώ πέρα. Σε πολλά σπίτια οι Τούρκοι κρύψανε τους θησαυρούς. Θα σας πω μια αληθινή ιστορία πριν 15 μέρες. Ένας Έλληνας αρχιτέκτονας βρέθηκε στη Ρουμανία και έφτιαχνε κάποια σπίτια ανακαινήσεις. Έφτιαχνε τα δωμάτια από τα μπάνια μαζί με τα σαλόνια, τα άνοιγε να τα κάνει ενιαία. Μέσα σε ένα τέτοιο τείχος υπήρχαν ατελείωτες χρυσές λίρες και χρυσαφικά. Τα βρήκε και ήρθε και πήρε και μηχάνημα και μου λέει δεν πίστευα σε αυτό το κομμάτι, όμως τα είδα με τα μάτια μου. Το διαμέρισμα το πήρανε, ξέρω εγώ, 70-60 ευρώ, δεν είναι φθηνά πλέον στη Ρουμανία. Και βρέθηκε με ένα θησαυρό, ξέρω εγώ, πάνω από 2 εκατομμύρια ευρώ. Πολλοί Έλληνες πουλήσαν τα σπίτια τους που δεν ξέραν τι κρύβαν οι παππούδες, τις γιαγιάδες, τους μπαμπάδες τους. Τέλος πάντων, εγώ στέλνω μηνύματα. Προτού να πουλήσετε ένα σπίτι, ένα οικόπεδο, ψάξτε το, αν υπάρχει μια ιστορία, γιατί θα βρεθεί αυτός που το αγοράζει, καινούριος ιδιοκτήτης, στα χρήματα, το γονιό σας, στα κτήματα που κληρονομήσατε εσείς, στα σπίτια που δουλέψανε κάποιοι και το μυστικό αφήνοντας, γιατί πιστεύοντας εσάς ότι δεν θα το πουλήσετε ποτέ, γιατί έτσι γίνονται οι Έλληνες, είναι πατριώτες, δουλεύουν και για τα παιδιά τους και για τα εγγόνια τους. Δεν είναι σαν τους Γερμανούς όταν γίνεις 18 χρόνων να φύγεις. Και ξέρω στη χώρα που ζω, ξέρω τους ανθρώπους γιατί είμαι από χωριό, οι γονείς αφήνουν τα χωράφια στα παιδιά τους, μπορεί να δικήσουν ένα παιδί λίγο το άλλο, πάντα οι γονείς κάνουν τα ευαίσθητα παιδιά και τα πιο αδύναμα τα βοηθάνε περισσότερο. Μην το παίρνετε εσείς που είστε πιο παλικάρια, πήρατε λιγότερο κλήρο, να αγαπάτε τα αδέλφια σας αυτές τις άγιες μέρες. Νίκο μου, γιατί βλέπεις να πάρω το λόγο, μόνο εγώ μιλάω. Καλά κάνεις. Θα μας πεις λίγο για τις βέργες. Σε έχω δώσει τις προάλλες κάποιες βέργες εργονίτη. Αυτές οι εργονίτες είναι οι βέργες που τις αγαπάω πάρα πολύ εγώ. Έχω ασχοληθεί με αυτόν τον Γερμανό κατασκευαστή που είχε φτιάξει ένα δωμάτιο το οποίο έμπαινε η μάνα του μέσα εκεί και θεραπευόταν. Και απλώς τον κυνηγήσαν οι φαρμακευτικές εταιρείες, γιατί τα χρήματα είναι πάρα πολλά που θα τελειώνανε. Το έχω ακούσει αυτό, ναι, και εγώ ασχολούμαι πολλά χρόνια και ήθελα να έρθω κοντά σε αυτόν τον άνθρωπο που έχω πάρει αυτές τις βέργες, τις κάνει χειροποίητες. Είναι μέσα με σφύρες, είναι με χρυσό, είναι με πολύτιμους λίθους, πολλές ώρες, όλα είναι σκαλιστά, χειροποίητα. Δεν θέλω εγώ να με βοηθάτε, φίλοι μου. Μην τις θαυμάζετε τόσο εύκολα, γιατί και αυτές οι βέργες μπορούμε να τις πάρουμε να πάμε να βρούμε, να ψάξουμε και μπορεί όχι. Τώρα είμαστε ενθουσιασμένοι γιατί λέμε όλοι έχουμε ενθουσιαστεί. Γιατί είναι φοβερό. Ο εργονίτης με το χαλκό και πατάει, θα δείτε τις επόμενες μέρες βίντεο, πατάει πάνω στον πολύτιμο λίθο και δεν φαγώνεται ποτέ. Και εδώ πέρα μπορούμε να βάλουμε, να τακτοποιήσουμε μάρτυρα, να βάλουμε χρυσό, να ψάξουμε χρυσό, ό,τι θέλουμε. Είναι σαν τις βέργες του Άντερσον, όμως αυτές είναι αληθινές βέργες, γιατί είναι με αληθινά μέταλλα και είναι με εργονίτες. Η γη είναι ένας ζωντανός οργανισμός, τον οποίο
Εδώ υπάρχουν κάποια μυστικά που δεν τα ξέρει πολύ κόσμος. Πιο πολλοί πάνε να ψάξουν χρυσό και έχουν μόνος. Ο χρυσός πρέπει να έρθουμε σε επαφή με τη γη. Θα μας πει και ο Νίκος περισσότερα πράγματα. Εγώ έχω ασχοληθεί χρόνια. Δεν πιστεύω στα αποστατικά μηχανήματα ότι είναι 100%. Έχουν μια έδειξη. Απόδειξη δεν έχει κανένα μηχάνημα. Ούτε οι βέργες αυτές έχουν απόδειξη. Απόδειξη έχουν αυτά τα μηχανήματα. Γιατί θα μας πάει 10 φορές οι βέργες, αυτό που λέω Φώτη, 8 φορές. Γιατί έξω είναι βουνά, λαγκάδια. Θέλουμε κάτι να μας πάει κοντά σε ένα σημείο. Συνδυασμό ένα μηχάνημα με τις βέργες, δεν θα ρίξουμε το σκάψιμο να βρεθούμε στην Κίνα. Αν δεν χτυπήσει το μηχάνημα, δεν θα σκάψουμε. Οι βέργες αυτές μπορούν να μας τακτοποιήσουν γιατί περιστρέφονται 360 μοίρες γύρω από τον άξονά τους. Ταξιδεύει το μυαλό γιατί ο άνθρωπος είναι ένας ζωντανός οργανισμός. Ο ίδιος ο άνθρωπος είναι ένας θεός και μοναδικός. Απλώς πόσο έχει θεοποιηθεί, πόσο έχει δουλέψει, πόσο έχει καλλιεργήσει αυτό το κομμάτι, είναι σαν τον πρωταθλητισμό. Πολλοί παίξανε μπάλα, όμως μείνανε στα χωριά. Κάποιοι προχωρήσανε και πήγανε σε ομάδες μεγάλες γιατί έχουν δουλέψει, έχουν στερηθεί πολλά πράγματα, είχαν πείσμα, είχαν αγωνιστικότητα και βρεθήκανε να κάνουν τώρα πράγματα που τους τα βάζουμε εμείς μέσα στα γήπεδα και τους βλέπουμε την τηλεόραση. Ο φίλος ο Νίκος θα μιλήσει λίγο για τις βέργες, γιατί εγώ μπορώ να μιλάω περισσότερο από όλους, γιατί τις θαυμάζω, γιατί είναι κόσμημα. Καταρχήν είναι ευθυνές. Ξεκινάνε από 100 ευρώ και φτάνουν ως 500 ευρώ, 400 ευρώ. Είμαι πολύτιμη λύθη. Όχι βέργες από προύτζο, από χαλκό και από αλμίνι. Πάρτε λίγο στα χέρια σας. Θα πω και εγώ μια καλησπέρα με τη σειρά μου, το φίλο του Γιώργο, και δεχτήκαμε να κάνουμε αυτό το βίντεο γιατί εδώ πραγματικά μετά από τόσα χρόνια, από το 89, γνώρισα ένα πολύ φίλο εδώ και χρόνια και πραγματικά μόνο αλήθειες θα ακουστούν από το βίντεο. Για να σταματήσουν λίγο ο κόσμος να παίζουν μερικοί με τα όνειρα πολλών. Και με την ελπίδα. Και με την ελπίδα πολλών ανθρώπων. Λοιπόν, εγώ θα μιλήσω για τη Βέργα γιατί την έχω δουλέψει πάρα πολύ. Η Βέργα έχει πολλά μυστικά. Αυτή που δούλευα μέχρι τώρα, μέχρι που συνάντησα αυτή τη Βέργα και μέλησε πολλές απορίες. Είναι πάνω στη Βέργα. Συγγνώμη λίγο να πω, είναι 6 μήνες που έχουν μοιραστεί σε φίλους αυτές οι βέργες για να έχουμε πραγματικά αυτά που πρέπει να έχουμε έξω από την Ήπεθρο. Γιατί η Ήπεθρος είναι δύσκολη και ακόμα δεν είμαστε σίγουροι ότι αυτές οι βέργες μπορούν να κάνουν θαύματα. Εγώ πιστεύω στον άνθρωπο ραβδοσκόπο. Όμως ο καθένας, γιατί μου λένε δουλεύουν, όπως μου είπε και ο Φώτης, όπως μου είπαν πάρα πολύ, δεν χρειάζεται να είστε επαγγελματίες ραβδοσκόποι. Δεν υπάρχουν επαγγελματίες. Υπάρχουν άνθρωποι με καθαρό φως. Πώς έχεις το φως μέσα σου, πώς έχεις τη φωτιά και το νερό. Κάθε άνθρωπος είναι και φωτιά και νερό. Πρέπει όμως να δείξει αγάπη για αυτό που κάνει, για να πάρει αγάπη, γιατί για να βρει χρυσό με 2 βέργες που κάνουν 200 ευρώ, σου κάνει μισή λίρα ή 300 ευρώ και 400, είναι δύσκολο. Πρέπει να κάνουν συνδυασμό. Μην ενθουσιάζεστε από αυτά που λέει ο Πολατίδης, ο Νίκος, ο Φώτης, να τα φλιτράρετε, γιατί μας βλέπει όλη η Ελλάδα. Μεταξύ μας είμαστε κάθε μέρα πίνοντας καφέ και ούσκι και συζητάμε γιατί οι χρυσοτήρες είναι κυνηγοί. Στην υγειά μας είμαστε κυνηγοί. Αυτοί είναι φίλοι που βγαίνουμε στο βουνό, ψάχνουμε για θησαυρό. Μπορεί να μην έχουμε βρει εμείς όλοι μαζί θησαυρό με αυτή την ομάδα, να έχουμε βρει με άλλες ομάδες. Όμως δεν σταματάει το όνειρό μας και οι ελπίδες μας να ψάξουμε και να συνεχίσουμε σε μέρη δύσκολα και σε ιστορίες που δεν ήταν αληθινές. Άλλες είναι αληθινές, δεν έχουμε τα κατάλληλα. Ολόκληρος Πολατίδης μπορεί να μην έχει το κατάλληλο μηχάνημα να βρει θησαυρό όταν με ζητάνε στα 30 μέτρα, στα 20, στα 50. Δεν έχω τέτοια. Και σε απόσταση δηλαδή να πιάσω ένα βουνό. Με τις βέργες πάντα τις χρησιμοποιεί η ομάδα, έρχεται πιο κοντά στο στόχο. Συνέχισε, Νίκο. Εγώ ήθελα να τονίσω πάρα πολύ ότι οι βέργες οι παλιές που δουλεύαμε θέλαν πάρα πολύ δουλειά και φυσικά πολύ φυσική κατάσταση. Είναι πολλά τα μυστικά της βέργας, η παλιά βέργα. Αυτή η βέργα με εντυπωσίασε γιατί γλιτώνησε όλο αυτό τη δουλειά που πρέπει να δώσεις πάνω σε μια βέργα για να μπορέσεις να τη δουλέψεις παλιά, όπως δουλεύαμε. Αυτή η βέργα βοηθάει πάρα πολύ αν έχεις σωστά το μυαλό σου τοποθετημένο και όπως είπε ο φίλος ο Γιώργος εδώ πέρα, δεν υπάρχει ενθουσιασμός, έχεις καθαρό μυαλό και κάνεις σωστά την έρευνα, γιατί πάνω απ' όλα ό,τι και να δουλέψεις θέλει
να το αγαπάς και να τοποθετήσει πάνω είτε στο μηχάνημα, είτε σε αυτό, να μάθεις να το δουλεύεις. Αν δεν μάθεις να το δουλεύεις, δεν σημαίνει ότι το πήραμε και πάμε. Η βέργα είναι ένα εργαλείο που θα σε πάει κοντά στο θησαυρό. Δεν σημαίνει ότι εκεί που θα σε πάει, έχει θησαυρό. Έχουμε βρει μέταλλα, έχουμε βρει πάρα πολλά πράγματα με τη βέργα. Μας πήγε και τα βρήκε. Ο κάθε ραβδοσκόπος, πάλι σταματάω λίγο τον Νίκο, για να μην δώσουμε λαθεσμένα. Αυτά που σας λέει είναι όλα αλήθεια γιατί τα έχει βιώσει. Ο άνθρωπος που έχει ψάξει, σας λέει καθαρά, δεν μπορεί να σας πει πήγα έτσι, πήγα αλλιώς, στρίψαν οι βέργες εδώ, στρίψαν εκεί. Έχετε δει πάρα πολλά βίντεο στο YouTube από όλες τις χώρες, ψάχνουμε ραβδοσκοπία. Από τα αρχαία χρόνια ψάχνοντας για νερό, για πολύτιμους λίθους, για χρυσό, για πετρώματα, για 1002. Τι γίνεται σε όλο αυτό το μαγικό κόσμο της ραβδοσκοπίας? Η ραβδοσκοπία είναι μαγεία. Είναι το μυαλό του ανθρώπου. Ο κάθε άνθρωπος έχει μία δύναμη. Εγώ πιστεύω υπάρχουν άνθρωποι έξυπνοι, υπάρχουν άνθρωποι εκμεταλλευτές, υπάρχουν άνθρωποι πονηροί, υπάρχουν άνθρωποι συμφέροντα, τα πάντα. Γιατί εμείς είμαστε και το καλό και το κακό που έχω πει σε πολλά βίντεο. Αυτές τις μέρες τις Άγιες, αυτές τις μέρες ήρθαν δίπλα μου κάποιοι ανθρώποι, όλοι με ρημάξαν, όλοι λεφτά μου πήραν. Κοίταξε να μου πεις είχα και ήθελα να τα δώσω. Αλλιώς δεν έδινα ούτε €1. Εγώ ήθελα. Δεν μπορείς να αλλάξεις τους συγγενείς σου. Αυτοί είναι, θα τους δεχτείς, θα τους σεβαστείς και αν μπορείς να τους βοηθήσεις, θα τους βοηθήσεις. Δεν είναι στη ζωή το καλύτερο πράγμα να έχεις χρήματα. Να μπορείς να μείνεις άνθρωπος όμως δεν μπορείς να μείνεις, γιατί εδώ πέρα υπάρχουν τέρατα. Γιατί το μεγαλύτερο τέρας είναι ο άνθρωπος. Δεν έχω να κάνω με σκυλάκια και γατάκια και αγελαδίτσες και προβατάκια. Ο άνθρωπος γεννιέται και σκέφτεται από το πρωί ποιο να πάει να φάει, ποιο να πάει να κοροϊδέψει, τι μπορεί να κρυφτεί. Το ψέμα το έχει κάνει μόδα. Και έτσι εμείς μέσα στους χρυσοθύρες έχουμε ακούσει πάρα πολλές ιστορίες, έχουμε φιλτράρει αρκετά πράγματα. Εγώ ο πρώτος που κάνω λάθη σε πολλά θέματα είμαι εγώ. Δεν ξέρω να σας τοποθετήσω με τον καλύτερο τρόπο και από το ένα θέμα μπορεί να πετάγουμε στα άλλο, γιατί ο θησαυρός έτσι είναι. Ψάχνουμε 2 κυβότια και βρίσκουμε ένα όπλο. Ψάχνουμε ένα πέταλο, ψάχνουμε μια κατσαρόλα. Και τι γίνεται, μήπως από εκεί κρύβεται κάτι άλλο, λέμε από την κατσαρόλα, μήπως έχουν πάρει μέτρα. Γιατί αυτοί που τα κρύψανε, τα μυαλά αυτά είχαν σκεφτεί τότε και είχαν κάνει τα δικά τους σημάδια. Είτε ήταν ένα σημάδι σε ένα βράχο, είτε ήταν 2 δέντρα, είτε ήταν με μία πηξίδα με αζημούθιο, είτε ήταν από μία γωνία, από ένα νερόμυλο, από ένα εκκλησάκι, από 1002. Από μνήματα τα οποία τα ξέραν αυτοί πάνω στο βουνό, τα οποία δεν υπάρχουν τώρα, είτε οι τοποθεσίες είχαν ονόματα, μερικά χωριά και βουνά έχουν τη δικιά τους ονομασία. Ο άλλος λέει η κόκκινη βρύση, ο άλλος λέει μπέλα βόδα, δηλαδή άσπρο νερό, ο άλλος λέει στις 3 οξιές, ο άλλος λέει στο έλατο, ο άλλος λέει στα σερβικά μνήματα, ο άλλος λέει στη Βένιτσα, στην πρώτη κατηγορία, στο τουρκικό μαχαλά, στη γωνία, ξέρω εγώ, στα μπέλια, 1002. Όλα αυτά είναι μέσα από τη ζωή, από τα καφενεία, από τα σπίτια μας, έχουν έρθει στα αυτιά μας. Πιο πολλοί άνθρωποι τα τελευταία 30 χρόνια ξέρουν ότι υπάρχουν θησαυροί. Πιο νωρίς δεν ξέραν ότι υπήρχαν θησαυροί. Ερχόντουσαν άλλοι, μαζεύανε λουλούδια, άλλοι τους λέγανε θα βάλουμε ένα δίσκηνο και αυτοί παίρναν τις λίρες. Είτε ήταν Γερμανοί, Άγγλοι, οι Τούρκοι. Επειδή εδώ θέλω να έρθω λίγο με αυτή την αλήθεια, θα την πω λίγο γλίγορα γιατί εγώ είμαι πρόσφυγας, είμαι πόντιος. Είχαν γίνει, δεν ξέρω, όμως πρέπει να πω εγώ τι είμαι. Για μένα μιλάω. Δεν ήμουν μόνο εγώ, ήταν χιλιάδες, ήταν Μικρασιάτες, στρατιώτες, όλοι που ήρθαν. Ναι. Και όταν ήρθαμε εδώ, ήρθαμε βάση θρησκείας, δεν ήρθαμε βάση κρατών. Και πιστεύαμε ότι θα ξαναγυρίσουμε στην πατρίδα μας, στην Τραπεζούντα. Αυτό δεν έγινε. Γιατί αφήσαμε εκεί τους νεκρούς, αφήσαμε τα σπίτια μας. Και με ήλια πολλά. Όπου ζεις, θέλεις να ξαναπάς. Το αγαπάς. Ο πατέρας μου, ο συγχωρεμένος, ήθελε να πάει τόσο πολύ. Και εγώ όλο τον κοροϊδεύα σήμερα, αύριο, γιατί είχε αρρωστήσει στο τέλος. Και έλεγα: μπορώ να τον πάω να είμαι εκεί πέρα, γιατί η Τραπεζούντα δεν είναι η Κωνσταντινούπολη. Και δεν έλεγα, με έλεγε η μάνα μου, ξέρω εγώ, μην τον πας, θα ταλαιπωρηθούμε, θα κάνουμε, θα ράνουμε. Και τον έλεγα συνέχεια: ναι, αναγκαζόμουν να πω το ψέμα. Και το έχω έτσι βάρος στην ψυχή μου. Όμως γιατί θα τον ταλαιπωρούσα, γιατί είχε κάνει 2-3 συγχειρήσεις, δεν ήταν να άντεχε. Και ήθελε να πάει εκεί που δεν γεννήθηκε εκεί ο πατέρας μου. Ο πατέρας μου γεννήθηκε το 1931 στην Ελλάδα. Εκεί γεννήθηκε ο παππούς μου.
Κατάλαβες, και ο παππούς μου ήρθε ορφανός, 20 χρονών. Την πήρε τον παπά σου, τον παππού σου και Ναι. τον έμεινε σαν όνειρο. Ναι, σου λέει τώρα, και λέει, τώρα θα τον πάω εγώ. Ύστερα Και τα σπίτια τους εκεί, περιουσίες. Δεν είχαμε ούτε λίρες εκεί κρυμμένες να πάμε να πάρουμε. Απλώς ήθελε να πάει μόνο εκεί. Γιατί και πολλοί Τούρκοι που ήρθαν εδώ, δεν πάει να πει ο κάθε Τούρκος που έρχεται στην Ελλάδα να πάει σε ένα σπίτι να βρει λίρες. Εμένα με συμφέρει να πω, γιατί εγώ είμαι και έμπορας να πουλήσω μηχανήματα. Πολλοί θέλουν να πάνε στον τόπο τους. Πολλοί αντάρτες πάλι στο βουνό εκεί που πολεμήσανε, άλλοι έχουν κακές συνήθειες και δεν θέλουν να πατήσουν εκεί γιατί έχουν τύψεις, γιατί ήταν δολοφόνοι, γιατί ήταν 1002 είδαν τα μάτια τους και δεν θέλουν να ξυπνήσουν μνήμες. Όμως πιστεύω πάρα πολλοί Έλληνες πόντιοι, πρόσφυγες, μικρασιάτες, στρατιώτες ταξίδεψαν στα μέρη τους χωρίς να είχαν λίρες. Ένας από αυτούς ήμουνα και εγώ. Δηλαδή ήταν ο πατέρας μου, εγώ πήγα σαν εγγονός. Το ίδιο έχουν έρθει και κάποιοι Τούρκοι. Γιατί εσείς με το παραμικρό, όταν έρχεται ένας Τούρκος σε ένα χωριό, πάει να πει έχει λίρες. Πρέπει να τα φιλτράρετε, να σκεφτείτε, μην ενθουσιάζεστε πάρα πολύ. Και πάρα πολύ ψέμα υπάρχει. Πότε θα υποψιαστείτε, να σας πω ένα μεγάλο μυστικό. Αν έρθει αυτός ο Τούρκος και το σπίτι σας κάνει 20.000 και σας δώσει 60.000 να το αγοράσετε. Η αντικειμενική αξία είναι τόσο, τότε θα υποψιαστείτε ότι και κάνει τα πάντα να αγοράσει το σπίτι. Πρέπει να το ψάξετε. Αυτή είναι μια αλήθεια που λέει ο Πολατίδης. Και ξυπνάω πολύ κόσμο με αυτά που λέω. Απλώς πρέπει να πω αλήθειες για να μην τα πάρουν τα λεφτά και φύγουν. Είτε είναι Σέρβοι, είτε είναι κομιντατζίδες. Ένα πράγμα όταν αξίζει 3.000 ένα χωράφι, άμα έρθει ο άλλος να σου δώσει 3,5, πάει να πει ότι είναι λογικό. Άμα έρθει να σου δώσει 10, κάτι συμβαίνει. Ξύπνα λίγο. Αυτό γιατί ξέρω ότι με βλέπετε πάρα πολύ. Ακούτε κι εσείς. Συγχρόνως, όλος ο κόσμος αυτός εδώ πέρα θέλει να βρει ένα κουτί λίρες. Οι λίρες έχουν φύγει τώρα, έχουν φτάσει 500 με 400 ευρώ. Δηλαδή ένα κουτί λίρες που έχει 10.000 κομμάτια μέσα μπορεί να στοιχίζει 4-5 εκατομμύρια ευρώ. Είναι ένα μέταλλο που δεν χάνει ποτέ την αξία τους. Μπορεί τα δολάρια να χαθούν, τα ευρώ, τα ρούβλια, τα μούρια, δεν ξέρω τι υπάρχουν. Εσείς θα πουλήσετε 1.000 λίρες, θα πάρετε 400-500 να κάνετε τις δουλειές σας και θα τα έχετε σε μέταλλο που έχουν αξία. Και κάτι που θέλω να πω, το είπα χθες σε εσάς αυτό, να το δείξω αυτό που ένα μέτρο έχει λίρες. Θέλετε να το δείξω. Όπως κρίνεις εσύ. Να σας δείξω κάτι, φίλοι μου χρυσοθύρες. Αυτό, εσείς που με παρακολουθάτε στο YouTube, στο Facebook, στο Instagram, δεν ήθελα να σας το δείξω αυτό. Είναι μια αλήθεια και μια μαρτυρία που δεν την ξέρει πολύ κόσμος. Έχουμε μαγευτεί με τον τρόπο που κρύβανε λίρες. Θα σηκωθώ λίγο στον πίνακα να σας δείξω κάτι. Θα σας πω, Νίκος, επειδή είσαι μικρός, για φέρτο. Πού να σκύψω εγώ 150 κιλά από πολλά τους. Γι' αυτό σ' αγαπάω, ρε παλίκαρε. Γιώργο, να μην τρως παριζάκια στο βουνό. Να μην τρως παριζάκια στο βουνό. Δεν τρώω παριζάκια, εσείς τι τα φέρατε. Ναι, ναι. Έλα, Νίκο, είσαι έτοιμος. Τράβα εδώ. Εδώ, να σας πω μια αληθινή ιστορία, θα πάθετε πλάκα, γιατί κι εγώ χάζεψα. Έχουμε πάει σε μια δουλειά, τελευταία. Παρκάραμε το αυτοκίνητο εδώ πέρα. Εδώ έχει ένα δρομάκι. Αυτά δεν έχουν σχέση με το χρυσό, όμως θα σας πω πώς περίπου πηγαίνουμε και πώς συναντάμε μια περιπέτεια. Παρκάραμε εδώ, προχωρήσαμε ένα δρομάκι 100 μέτρα θα πω, μπορεί να ήταν 200, 300. Κλείστο Νίκο. Ναι, ναι. Κάτω σ' αεροπλάνο βάλτο. 100 ή 200 μέτρα. Μόλις ήρθαμε εδώ πέρα, εμείς βάλαμε τις βέργες από εδώ. Βάλαμε τις βέργες. Αυτός είναι ένας φίλος ραβδοσκόπος που δεν θέλει να βγει ποτέ στην οθόνη, να μιλήσει, να κάνει, να ράνει. Μας έδωσε 4 στόχους. Μας έδωσε 4 στόχους. Εμείς πήγαμε με μηχανήματα ποιοτικά να ψάξουμε αυτό το δύσκολο κομμάτι. Ξέροντας ότι θα συναντήσουμε πάρα πολλά προβλήματα. Γιατί ήταν κατοικημένο μέρος, υπήρχε κόσμος που περνούσαν δεξιά-αριστερά. Το πρώτο που κάνουμε, κοιτάμε το χώρο. Κοιτάμε τα κτίρια που είναι γύρω-γύρω. Κοιτάμε τις ώρες που έχει λιγότερο κόσμο για να είμαστε πιο κοντά στο σημείο που θέλουμε να ψάξουμε. Αυτός πηγαίνοντας εδώ, είχε πάει μόνος του τις προηγούμενες 2 μέρες ο ραβδοσκόπος. Και μας λέει, θα σας δείξω 4 σημεία. Αφού ψάχναμε
το θησαυρό και εγώ που είδε ο Πολατίδης σε όλες τις ομάδες είναι αγαπητός. Γιατί δεν είναι ρίχτης, έχει γνώση, έχει μηχανήματα, του αρέσει η περιπέτεια, δεν δείχνω έξω πώς θα ψάξω αν βρήκα λίρες ή βρήκα όπλα ή βρήκα σφαίρες. Αυτό λίγο το αποφεύγω τελευταία γιατί έχω πολύ μπούλικα από την αστυνομία. Γιατί αν βρει κάποιος λίρες δεν θα βγει να πει βρήκα λίρες γιατί έχει να κάνει με την εφορία, έχει να κάνει με τους αστυνομικούς και με τους αρχαιολόγους και με τους αρχίδες και με όλους αυτούς τους ρουφιάνους. Γιατί όλοι θέλουν δίπλα σου να πλωτίσουν. Πηγαίνοντας εδώ, ψάχνοντας, μας πάει σε αυτό το σημείο, σε αυτό, σε αυτό, σε αυτό, σε αυτό. Λίγο θα ακουστεί τρέλα αυτό που θα πω. Γιατί να μας πάει σε τόσα πολλά σημεία. Τα έχω κάνει, μπορεί να μην είναι ακριβώς έτσι πως τα έκανα, να είναι ένα πιο πίσω, ένα πιο μπροστά. Παρόμοια σας λέω, γιατί δεν είμαι να σας πω ακριβώς τι θέλω εγώ να περάσω. Θέλω να περάσω ένα μήνυμα. Αυτός ο στόχος, βάλαμε μηχανήματα, δεν είχε τίποτα. Αυτός ο στόχος βάλαμε, είχε 2 αντικείμενα άχρηστα. Αυτός ο στόχος δεν είχε τίποτα. Ενώ εδώ όμως αυτός ο στόχος που είχε αυτό το πράγμα, τι βλέπετε εκεί? Βλέπετε ένα πράγμα, ένα εξάρι. Λες και ήταν ζάρι. Αυτό εδώ πέρα που σας δείχνω είναι ακριβώς 3,5 μέτρα. Όλο αυτό εδώ πέρα το εξωτερικό μέρος. «3,5 μέτρα. Χτυπάει το μηχάνημα εδώ και τι κάνουμε εμείς? Σκάβουμε και πάμε προς τα κάτω. Βρίσκουμε ένα κυβότιο. Προχωρώντας εδώ, 1 μέτρο, ξαναβρίσκουμε ένα κυβότιο. Προχωρώντας εδώ, ξαναβρίσκουμε ένα κυβότιο. Προχωρώντας εδώ, ξαναβρίσκουμε ένα κυβότιο. Εδώ ένα κυβότιο και εδώ ένα κυβότιο. Καθίσαμε και ασχοληθήκαμε γιατί ήταν έτσι τα κυβότια. Το πρώτο πράγμα που σκεφτήκαμε ήτανε, τα βάλανε έτσι γιατί τα ελέγχανε. Είχαν βάλει σημάδι από εδώ και από εδώ. Από ένα δέντρο, από μία πηγή, από μία βρύση, μαζουμούθιο, δίπλα από τις γραμμές, δεν ξέρω. Πάμε να δούμε όμως την αλήθεια. Η αλήθεια είναι μόνο μία. Αν βρεις εσύ το κυβότιο αυτό, το ένα, σκάβεις γύρω-γύρω από αυτό και κατεβαίνεις κάτω. Μπορεί να το βρεις, θα το βγάλεις. 1 επί 1. Σκάβεις, το βγάζεις. Πας και κάτω ακόμα μισό μέτρο, δεν έχει τίποτα. Αυτό ήταν το πήρες και έφυγες. Αν δεν έχεις μηχάνημα. Στο 1 μέτρο ακόμα έχει άλλο κυβότιο. Σου λέει άμα πέσουν σε αυτό, να το πάρουν και να φύγουν. Δεν θα βρεθεί άλλο. Πολλοί που βρήκατε λίρες σε ένα κυβότιο ή ένα κυβότιο σφαίρες, εκεί δίπλα μπορεί να έχει άλλα 5-6. Σας το λέω Πολατίδης. Εσείς που έχετε μηχανήματα δεν ξέρω. Εσείς που δεν έχετε μηχανήματα και το βρήκατε έτσι, δίπλα υπάρχει κάτι ακόμα. Σας το λέω με υπογραφή Πολατίδης, το υπογράφω 100%. Αυτό το συνάντησα τώρα. Δεν το ήξερα. Οι ομάδες που έχω εγώ σαν θησαυρούς και τους εμπιστεύομαι γιατί είναι αδέλφια μου, μαζί λύνουμε το μυστήριο που είχαν φτιάξει αυτοί πριν 80 χρόνια, πριν 60 χρόνια, πριν 100 χρόνια, πριν 1000 χρόνια. Δεν ξέρει κανένας τι θησαυρό θα βρει. Θα βρει αρχαίο, θα βρει ρωμαϊκό, θα βρει βυζαντινό, θα βρει από την Αρθωμανική Αυτοκρατορία, θα βρει τωρινά λεφτά. Τα λεφτά πάντα κρύβονται. Και τώρα να έχει ένας λίρες, εγώ, αν έχω 10.000 λίρες, θα τα κρύψω σε 6 σημεία. Σε 5. Δεν τα βάλω σε ένα μέρος να έρθει η αστυνομία, ο Ρουφιάνος να μου τα πάρει. Ο κλέφτης, γιατί δεν είναι μόνο οι μπάτσοι που κλέβουν, κλέβουν και άλλοι. Οι πιο πολλοί διοικητές που γίνανε για να αρπάζουν. Και λίγοι που είναι από μάνες γεννημένοι. Σπάνια τους μετράς. Σε κάθε νομό αν είναι 5. Κουπεπέ θα κάνεις σε λίγο. Γιατί με το βωμό το χρήμα έχουν πολλά προβλήματα γιατί οι μισθοί τους δεν τους φτάνουν. Ψάχνουν να κάνουν λαμογιά. Αυτό. Δεν ξέρω πώς σας βοήθησα.
Σας είπα ένα παρόμοιο τρόπο πώς πηγαίνουμε να ψάξουμε. Μια σκέψη ήταν αυτή, μια μεγάλη αλήθεια. Τώρα, αν μπέρδεψα λίγο τα σπίτια, τα χωράφια και δεν ήθελα να σας δώσω περισσότερες πληροφορίες, για πολλούς ακόμα λόγους. Και δεν σας είπα τι είχαν τα κυβότια. Δεν πάνε να πει ότι έχουν λίρες. Μπορεί να έχουν και σφαίρες. Μπορεί να είχαν και ένα μεγάλο θησαυρό. Όποιος κρύβει, ξέρει τι έκρυψε. Όποιος βρίσκει, ανακαλύπτει αυτό που έκρυψαν οι άλλοι, χωρίς να ξέρει τι είναι. Μπορεί να έχει χαθεί ένας ντενεκέ σε ένα ποτάμι, πάει το μηχάνημα, χωρίς να ξέρει και χτυπάει τον ντενεκέ. Πώς λες, βρίσκεις? Ρουβίδες, σφαίρες, πέταλα. Χρυσό βρίσκεις? Όχι. Πόσο καιρό ασχολείσαι με το ύπατο? Με το είπα 2 χρόνια. Το έχεις φτύρει πάρα πολύ, μου είπε χθες, γιατί ήρθες, άλλαξα εγώ το. Ναι, και μου λέει το και το, λέω το δουλεύει, λέω είναι μάχημος. Πολύ περπάτημα. Τον ελεύθερο χρόνο πας. Ελεύθερο, ναι. Δεν πειράζει το περπάτημα. Φραπέ, περπάτημα, δεν υπάρχει καλύτερο χόμπι. Κοίταξε, γυμναστική δεν είναι, να σου πω γιατί. Όλοι ψάχνουμε για θησαυρούς. Που λέμε θα κάνουμε χόμπι τώρα, το ένα το άλλο, αυτές οι μαλακίες, ξέχασε έτσι. Ή θα πάρω εγώ τηλέφωνο, θα πάω να ψάξω λίρες και θα πάρω τον άλλο τηλέφωνο, να τον πω, ξέρεις, πάω εκεί πέρα, ψάξω λίρες και ξέρω εγώ αυτό και αυτά δεν γίνονται σε μένα. Εγώ πάω, ψάχνω λίρες. Ξεκάθαρα τους λέω. Δεν πάω να παίξω. Ούτε με ενδιαφέρουν οι σφαίρες, ούτε με ενδιαφέρουν οι βίδες, ούτε τα κουκιά. Με ήθελα κουκιά, θα πήγαινα σε ένα μέρος που πετάνε οι παλιατζίδες εκεί σκουπίδια, τα μάζευα, θα τα πουλούσα. Μικρός πουλούσα και αλμίνια. Εγώ τα μάζευα από τα ποτάμια. Πήγαινα από τα δέντρα και τα βγάζα. Και τα πουλούσαμε. Μες στα ποτάμια μεγαλώσαμε εμείς. Τι γεννηθήκαμε στο κολονάκι. Άλλο αυτό. Εμείς ψάχνουμε για θησαυρούς, ψάχνουμε για ιστορίες. Αναγκαζόμαστε και βρίσκουμε όπλα, αναγκαζόμαστε και βρίσκουμε σφαίρες, γιατί αυτά βρίσκουμε εκεί. Πόλεμος γινότανε, τι δεν λες να βρεις? Γιατί αυτά υπάρχουν. Υπάρχουν και θησαυροί. Όχι, υπάρχουν και θησαυροί. Απλά αυτοί που βγάζουν σφαίρες, όλοι μας που βγάζουμε σφαίρες και οτιδήποτε άλλο και ακούσαμε κούτια, αυτό έχει εκείνη τη στιγμή εκεί το έδαφος που ψάχνουμε και αυτό βρίσκουμε. Τώρα βρίσκω μερικούς, κοιτάνε από πίσω τις σφαίρες, τι ημερομηνία γράφουν οι ηλίθιοι για να βρουν λίρες, μήπως είναι νούμερο και σημαίνει οι λίρες. Σημάδι, ναι. Ή άμα είναι τσαλακωμένη. Ναι, Σημάδι. παιδιά, ξεχάστε αυτά εδώ πέρα γιατί υπάρχουν πάρα πολλοί ψεύτες. Ναι, αλλά είναι μια ικανοποίηση γνώση για αυτό. Όταν ψάχνεις, γιατί είπαμε σε ελεύθερο χρόνο, σε ένα βουνό, σε ένα χανέσι, σε ένα μέρος που έχει αλλάξει, αυτό ήθελα να το πω, τα βουνά έχουν αλλάξει από τότε που μπήκαν τα λεφτά μέχρι σήμερα πάρα πολύ, γιατί η φύση κάθε χρόνο και όταν βρίσκεις ένα μέταλλο και καλό μέταλλο ή έστω ένα κασόνι με λίρες, αυτό το μηχάνημα το βγάζει, είναι μεγάλη ικανοποίηση. Και ας μην είναι λίρες. Άμα σε βγάλει ένα κασόνι και να μην είναι λίρες, πάντα το αγαπάς. Αυτό ήθελα να πω. Δεν βγάζει μόνο κασόνια, Ότι φίλε δεν μου. έδωσε τζάμπα λεφτά και ότι δεν πήγε ο κόπος στον τζάμπα. Και το πέταλο. Αυτό θέλει να πει ο Βασίλης, γιατί μπορεί να μην έχει το παιδί ακόμα. Να είναι σε λάθος μέρος, ξέρω. Φίλοι μου, Και είναι και τύχη. Χρυσοδύρες, ακούστε λίγο. Όλοι οι φίλοι έχουμε μεταξύ μας, έχουμε κόντρες, έχουμε ανομαλίες. Μην νομίζετε ότι είμαστε άγιοι. Ο ένας κοιτάει να τυχώσει τον άλλον. Οι χρυσοθύρες, εδώ τώρα στο πλάνο, γιατί κάνουμε βιντεάκι, μεταξύ μας τα λέμε λίγο διαφορετικά όμως. Εγώ τα λέω όπως είμαστε μόνοι μας και όπως είμαστε παρέα. Δεν είναι τίποτα γραμμένο από αυτό που σας λέμε, είναι αυτό που κάνουμε κάθε μέρα. Δεν είμαστε πιο έξυπνοι από εσάς. Είναι δουλεύοντας αυτό το αντικείμενο, μεγαλώνουμε εμείς και το αγαπάμε. Σαν να ρωτήσει ένα κυνηγό πώς θα πάει να χτυπήσει ένα ελάφι ή ένα αγριογούρνο. Πάει για αγριογούρνο, χτυπάει και το ελάφι. Εγώ στο χωριό μου έχουν χτυπήσει ελάφια, φίλε μου. Σε πώς τα λένε, κατσίκια τα λένε. Που είναι παράνομο. Τα ελάφια νομίζω είναι παράνομο. Δεν είναι, όλα είναι παράνομα και όλα είναι νόμιμα. Και μια γυναίκα να πας εσύ ξένη εκτός τη δικιά σου, παράνομο είσαι, ρε φίλε. Όμως πας γιατί είναι όμορφη, κατάλαβες, το θέλεις, εκείνη τη στιγμή καβλώνεις. Δεν το χώσεις, κατάλαβες. Είναι διαφορά, είναι η ζωή τέτοια. Δηλαδή, όταν είναι κάτι. Εγώ γιατί χόντρενα, ξέρεις. Αντί έτρωγα 3 σουβλάκια, τώρα κάνω διατροφή. Κάνω πολλές φορές διατροφή. Πάντα έχω να δεις. Τώρα όμως την κάνω πιο σκληρά γιατί έχω βάλει στοίχημα να δυνατήσω, γιατί θα χάσω αλλιώς πολλά χρήματα και τα έχω βάλει άτομο που θα μου τα πάρει. Είναι δικό μου άτομο, κατάλαβες. Θα μου τα πάρει η γυναίκα μου τα λεφτά. Όχι, δεν της τα δίνω, να γαμηθεί να με αδυνατήσει. Την είπα. Προσέξτε καλά, τι σας λέω, ναι. Τώρα όταν αρχίνησα, γιατί δεν πάει άλλο, θα σκάσω. Δεν είναι μόνο το λίπος που έχω από έξω, έχω και από μέσα. Δηλαδή δεν είμαστε πλέον παιδάκια να το διαχειριστούμε. Δεν θέλω για την εμφάνισή μου, για την υγεία μου. Και έχω πολύ μυαλό ώρες και δεν έχω μυαλό. Το τσιγάρο το κόψα μία και έξω.
Και το φαγητό όχι να το κόψω, να το διαχειριστώ, να κάνω διατροφή, δεν θέλω να κάνω δίαιτα. Δηλαδή να φάω πιο ανθρώπινα, γιατί ό,τι τρως αυτό είσαι. Απλώς το γουστάρω το φαγητό, δηλαδή το τρώγα, μέτρωγε οι παρέες, δηλαδή το γούσταρα ρε παιδί μου. Βρε, ποια πιφτέκια εδώ φάγαμε όλους τους στάβλους να φάγαμε. Όχι σκύλο δεν τρώω, γιατί Κινέζος δεν είμαι. Ρε, ούστι μακριά το σκύλο το πούστη. Το σκύλο μας τάζει χωρίς να ξέρουμε. Θα γραστεί ή δεν βραστεί ο άλλος. Πού ρε αυτό έγινε Ενικό? Στον πεντάλογο. Πάνω στον πεντάλογο, στο βουνό. Κινέζος είσαι ρε? Τι Κινέζος, εμείς ξέραμε τώρα, για γίδα βραστεί πήγα. Εσύ ήσουνα? Όχι, το έχω ακούσει όμως. Το έχω ακούσει. Το έχω ακούσει. Μετά από χρόνια τον πιάσα και τον είδανε. Έχεις φάει δηλαδή γίδα καλή. Ελεύθερης βοσκής ήταν. Τσομπανόσκυλο, αρέσει η γίδα. Τι ήταν τελικά, γίδα ή σκύλος? Δεν ήταν σκληρό το σκυλί? Λέγαμε βουνίσια γίδα, τα ξέρω. Τσομπανόσκυλο. Τέλος πάντων, η ζωή έχει τρέλα. Και ωραία τρέλα. Τρέλα έχει. Φίλοι μου Χρυσοδύρες, εδώ ο Φώτης είναι ένας άνθρωπος που είναι επιχειρηματίας. Έχουμε κάνει δουλειές μαζί. Δεν είμαστε μόνο να ψάξουμε για θησαυρούς, ψάχνουμε και άλλα πράγματα μέσα στη ζωή γιατί έχουν αξία. Έχει ελευθερία ο άνθρωπος να κάνει ό,τι θέλει, να κάνει δουλειές που έχει χάσει λεφτά, να κάνει δουλειές που έχει κερδίσει λεφτά, να καταλάβει μέσα από τα λάθη όλος ο κόσμος, να μην σταματήσει η ενέργειά του. Είναι δύσκολες εποχές για πολύ κόσμο που είναι αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα ταλαιπωρημένος. Ήρθανε δύσκολες μέρες, να μην πετάξετε τα λεφτά σας πιστεύοντας ότι θα αγοράσετε ένα μηχάνημα, πατώντας ένα κουμπί θα βρείτε λίρες. Αν έχετε τη διάθεση να το δείτε σαν χόμπι και σαν ελπίδα ότι μπορεί ένα τυχερό μπιπ που θα κάνει το μηχάνημα και να υπάρχει ένας θησαυρός, πραγματικά θα το βρουν τα μηχανήματα. Και όπως είναι το ίμπα, το πολυβόλο του Πολατίδη, έχω πει όποιος φέρει καλύτερο μηχάνημα από αυτό, θα το δώσω 10 με 15 και 20.000 ευρώ να κάνει το 50% από ό,τι κάνει αυτό, όχι 100%. Γιατί είναι 36 αναγνευτές μέσα σε ένα μηχάνημα. 12 προγράμματα, έχει 3 ποινία, ψάχνει για φυσικό χρυσό, μπορεί να βρει από ένα νόμισμα ως ένα καζάνι αντικείμενο στη γη. Αν υπάρχει. Αν δεν υπάρχει, δεν χτυπάει πετρώματα, ποτέ δεν χτύπησε πετρώματα το μηχάνημα και αν χτυπήσει εδαφικά, έχει το ποινίο για να μπορείς να τα απορρίψεις. Κάνει καλό διαχωρισμό, όταν όμως έχει μεγαλύτερες ποσότητες, ο διαχωρισμός αλλάζει και δεν κάνει διάκριση μέταλλο μέσα στο μέταλλο, γιατί δεν υπάρχει αυτή η τεχνολογία και η τεχνοδοσία σε όλο τον κόσμο. Αν μου κρύψεις μια λίρα, εγώ θα σου λέω είναι μια λίρα. Όπως θέλεις. Εγώ μπορώ να το κάνω να χτυπάει μόνο λίρες. Δεν είναι σωστός τρόπος κι αυτός. Παρακολουθήστε τα βίντεο που έχω κάνει για να μάθετε να ενημερώνεστε σωστά. Μην βλέπετε κάποιους άλλους που κάνουν τώρα βιντεάκια στο YouTube. Αυτοί είναι από καταστήματα βαλτοί. Είναι άτομα οι οποίοι διαφημίζουν τα μηχανήματα γιατί τους έχει χαρίξει το κατάστημα ένα μηχάνημα ή τον έχει δώσει ένα άλλο μηχάνημα. Ξαφνικά αυτός είναι ένας άνθρωπος που τα ξέρει όλα και εμείς δεν ξέρουμε τίποτα. Όσοι γνωρίσατε τον Πολατίδη καταλάβατε τι άτομο είναι. Μπορεί να λέω είμαι και ο Γιώργος και ο Χρόνης, κάτσα να πιω λίγο ουσκι, τώρα να γίνω λίγο Χρόνης. Θα σας περάσω ένα μήνυμα και έναν τρόπο σωστό. Θα σκέφτεστε πώς θα κρύβατε εσείς λίρες σε ένα σημείο που πηγαίνετε έξω εκεί στην Ύπαιθρο. Νίκο, το λέω σωστά. Παράδειγμα, είναι ένα μέρος και έχει πολλά δέντρα. Θα ψάξετε τα πιο παλιά μεγάλα δέντρα, τα οποία να είναι σημαδιακά, όχι να έχουν σημάδι. Να είναι σημαδιακά, δηλαδή. Από μόνα τους. Από μόνα τους. Σε αρμονία με τη φύση. Ναι, η φύση μιλάει. Κατεβαίνοντας σε ένα βουνό και βλέπεις μια πέτρα ξεχωρίζει. Και εκεί γύρω θέλει ψάξιμο. Πηγαίνοντας σε ένα ποτάμι έχει ένα καταράχτη. Δεν χρειάζεται να είναι 50 μέτρα, να κάνει καταράχτη. 1,5 μέτρο, 2. Να είναι φυσικό, να μην φεύγει από την κήτη του ποταμού. Να υπάρχει ένα νεκροταφείο παλιό και έξω ή μέσα. Γιατί υπήρχαν εδώ πέρα, εμείς ήρθαμε οι πρόσφυγες το 1924 με 22 ξεκίνησε η ανταλλαγή. Είμαστε ακριβώς ούτε 100 χρόνια. Κάποιοι άνθρωποι ζούσαν αρμονικά και ζούσαν μεικτοί πληθυσμοί στη Μακεδονία. Όπως ήταν Βλάχοι, όπως ήταν Τούρκοι, όπως ήταν Εβραίοι της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας,
Αυστριακοί, Σέρβοι, μεικτοί πληθυσμοί για πολλές χιλιάδες χρόνια. Οι λαοί είχε η Έδεσα, να σου δώσω να καταλάβεις, ένα νούμερο, μπορεί να κάνω λάθος, μην μου παρεξηγήσετε, 13 εκκλησίες και 6 τζαμιά. Οι άνθρωποι που θέλανε στο Μαχαλά, στα προσφυγικά που λέμε, εδώ, και οι άλλοι ήταν ντόπιοι. Πηγαίνανε στα τζαμιά. Οι εκκλησίες πάλι που λέει ο Πολατίδης ήταν βουλγάρικα μόνο μία, εξαρχική. Οι άλλες ήταν πατριαρχικές. Αυτό εδώ στη Βόρεια Ελλάδα υπάρχει. Απλώς το κρατάνε λίγο κλειστό, γιατί φοβούνται να μιλήσουν την αλήθεια, πάρα πολλά στόματα, ποτέ δεν θέλουν να πούνε την αλήθεια στους λαούς, γιατί βάσει πολιτικής, παλιά τους ντόπιους δεν τους βάζαν στη δουλειά. Γιατί βουλγαρίζανε λίγο, μιλούσαν αυτά τα σλάβικα, τη διάλεκτο. Αυτοί είναι οι πιο καθαροί Έλληνες. Πιο καθαροί Έλληνες είναι οι ντόπιοι αυτοί εδώ πέρα. Γιατί όταν απελευθερώσαν τη Μακεδονία, δεν υπήρχαν εδώ πόντιοι. Δεν υπήρχαν Μικρασιάτες, ούτε Θρακιώτες δεν είχαν έρθει. Όταν τους φώναξε ο Δραγούμης, πήγανε με Δρεμενέα. Όμως είχαν ελληνική συνείδηση. Αυτοί οι ντόπιοι βασανίστηκαν από όλους τους λαούς. Όταν ήρθαν οι Ορθωμανοί, όταν ήρθε το Βυζάντιο, όταν ήρθαν οι Ρωμαίοι. Αυτοί είναι φυλές του Μεγάλου Αλεξάνδρου και είναι Ελληνάρες. Αναγκάστηκαν να έχουν αυτή τη διάλεκτο. Βλέπεις τώρα, όπου ζεις και πατρείς, οι Αλβανοί, μέσα σε 30 χρόνια που είναι στην Ελλάδα, μιλάνε πιο καλά από μας ελληνικά. Γιατί η αδελφή μου ζει στη Γερμανία. Οι Γερμανοί μας κάναν τόσο κακό, 2 παγκόσμιους πολέμους, και οι πιο πολλοί Έλληνες έχουμε όλοι συγγενείς στη Γερμανία και αγαπήσαμε τον ΜΕΚ τη Γερμανία. Δεν αγαπήσαμε τη Γερμανία, αγαπήσαμε τις δουλειές που έχουν, γιατί φέρνουν λεφτά στη χώρα μας. Το ίδιο και οι Αλβανοί. Έρχονται εδώ και δουλεύουν. Οι Αλβανοί, η Γερμανία των Αλβανών είναι η Ελλάδα. Στην Αλβανία παίρνει 6 ευρώ 7. Εγώ τώρα, άμα παίρνω 40 ευρώ, ανεβαίνω και στα κεραμίδια. Ο Έλληνας έμαθε να μεγαλώνει από τους γονείς του. Γιατί μπήκαν στο δημόσιο 2 άνθρωποι, οι οποίοι τότε στο Πασόκ και η Νέα Δημοκρατία έκανε στρατιές. Τους έχουνε μέσα, τώρα γίνανε αυτοί προϊστάμενοι, εφιστάμενοι, συνταξιούχοι. Τα παιδιά τους μπορεί να μην έχουν δουλειά. Όμως, τι δουλειά έχουν όλα αυτά που σου λέω με το θησαυρό? Όλα έχουν δουλειά. Γιατί είμαστε μέσα σε αυτούς τους λαούς, γεννημένοι εδώ πέρα, στους ίδιους χώρους με τα ίδια προβλήματα. Αυτά τα ίδια προβλήματα, γιατί είμαστε Βαλκάνοι. Οι ντόπιοι ήταν πιο καθαροί οι Έλληνες. Και όταν ο καπετάν Κώτας, ο καπετάν Καραβίτης, ο καπετάν Καραπιπέρης μιλήσαν αυτοί. Βέβαια, αυτοί που ήταν οι εξαρχικοί, που ήταν αυτές οι λίρες που ψάχνουμε, ποιες είναι? Οι κομιτατζίδικες. Αυτοί τα βάλανε με σχέδιο για να πάρουν τη Μακεδονία, όχι τις λίρες. Οι λίρες είναι ακόμα εδώ πέρα. Οι λίρες δεν τις πήραν. Αυτοί είχαν σχέδιο για τη Μακεδονία από τότε. Βάσει θρησκειών. Το καταλάβατε? Είπα, η Έδεσα έχει μια εκκλησία. Ένα άλλο μέρος μπορεί να έχει 2 εκκλησίες. Κάτσε να πιω λίγο νερό, γιατί λέω. Όπως καλύπτουν και την ιστορία του Μέγα Αλεξάνδρου, γιατί την βγάζουν στη φορά, το ίδιο ακριβώς είναι άλλο κεφάλαιο. Αυτό είναι άλλο κεφάλαιο, θα μιλήσω γι' αυτό, μου αρέσει πάρα πολύ. Αυτό όμως στη Μακεδονία, άστο αυτό γιατί είναι δύσκολο, όλα είναι ευαίσθητα κομμάτια. Γιατί εμένα η γιαγιά μου είναι ντόπια, η μάνα μου είναι βλάχα, ο πατέρας μου είναι από μάνα ντόπια και από πατέρα πόντιο, ήταν δάσκαλος ο παππούς μου. 1000 πράγματα, είμαστε μεικτοί πλέον πληθυσμοί. Θα παντρευτούμε και με τους Τούρκους, δεν έχουμε τίποτα με το λαό. Απολύτως τίποτα. Ούτε με τους Σέρβους, είναι αδέλφια μας, ούτε με τους Βούλγαρους. Κοίταξε, πάντα θα έχουμε, αν τα βάλουν οι άλλοι. Τώρα βλέπεις 2 λαοί σκοτώνονται μεταξύ τους στις μέρες που είμαστε πολιτισμένοι μέσα στο κέντρο της Ευρώπης. Και δεν ξέρουμε πόσο δίκιο έχει η Ρωσία και πόσο δίκιο έχει όλο το ΝΑΤΟ. Δεν είναι η Ουκρανία, και είναι το ΝΑΤΟ. Από εδώ είναι το ΝΑΤΟ, οι Ρουφιάνοι όλοι μαζευτήκανε. Και από εδώ είναι ένας άλλος λαός που αυτά ήταν αδέλφια λαοί. Για τα πετρέλαια και για τα συμφέροντα, αυτοί τα έχουν βρει και οι Ρώσοι και οι Κινέζοι και οι Αμερικάνοι και οι διάβολοι άλλοι. Γιατί κουμάντο κάνουν στον πλανήτη 5 αδελφές όπλων και 7 αδελφές πετρελαίων. Το πετρέλαιο έφυγε, το δολάριο ανεβαίνει. Πώς θα πουλούσε στη Σουηδία όπλα, αφού δεν έπαιρναν? Πώς θα παίρναν οι Γερμανοί? Δεν τα χρειαζόντουσαν. Δεν τώρα θα αναγκαστούν, τα χρειάζονται τα δολάρια, οι Αμερικάνοι τρίβουν τα χέρια τους έτσι. Όπως είχε κάνει ο αδελφοκτόνος πόλεμος στην Ελλάδα, δεν τελείωνε ποτέ. Και έλεγε οι Αμερικάνοι, γιατί μας είχαν φορτώσει τους Άγγλους,
Εμείς πολεμήσαμε τους Γερμανούς, οι Άγγλοι μας βορβαδίσαν πιο άσχημα. Γιατί είχαμε δεύτερο εφήλιο. Ξέρεις τι θέλω να πω σε αυτό, φίλοι μου Χρυσοδύρες, μία που το έφερα, είναι τόσα πολλά που θέλω να πω. Κάθε φορά βγάζω καινούργια. Ακούστε. Στα πρώτα παραδώσαμε τα όπλα, να το πω λίγο γλίγορα. Μπαμ, παραδώσαμε τα όπλα. Ξέρεις γιατί τα παραδώσαμε τα όπλα? Για να ηρεμήσουμε, με τις βάρκιζα. Γιατί είχαν πάρει τον Βασιλιά, είχαν φύγει στη Σούδα, πήγαν στο Κάιρο, γυρίσανε. Σου λέει τώρα αυτοί θα καθίσουν, είμαστε με τους νικητές. Μας βάζουν τότε με τον. Ο Ζέρβας ήταν από το παλάτι, ο Άρης ο Βελεχιώτης, είχαν κρύψει κάποια όπλα. Ανεβαίνουν κατευθείαν, κάνουν το δεύτερο Αντάρτικο. Αν δεν είχαν όπλα, δεν είχαν σπηλιές, δεν είχαν πυρομαχικά, δεν είχαν τελεβός, πώς τα είχαν? Τελειώνει το 49 ο πόλεμος, γιατί εμείς ξεκινήσαμε το 40 με τους Ιταλούς και τελειώσαμε το 49. Η διάρκεια ήταν 9 χρόνια. Πόλεμος, αδελφοκτόνος, ματηρός, πολύ δύσκολος. Και τι γίνεται, μόλις τελειώσαμε, υπήρχε και ο τρίτος εφήλιος. Γιατί σου λέει χάσαμε και κρύβανε πάλι. Πιστεύοντας ότι θα γίνει και ο τρίτος εφήλιος. Άλλο ήταν η κόκκινη προβιά. Εκείνο ήταν άλλο που ήθελε να το κάνει το ΝΑΤΟ. Αυτό το μπουρδέλο, το γαμημένο. Λέγοντας, εκεί ήταν παρόμοιο γιατί είχε μπει η Kia της Αμερικής. Καλά το λέω, Kia είχαν αυτή τι είχαν. Kia, τραβεστεί το ρούχο. Πρόσεξε. Δεν γίνεται τώρα ο πλανητάρχης να μην κάνει κουμάντου τη γη. Κάτσε να ακούσεις λίγο. Θα ερχόταν τρίτο που λέγανε μερικοί αντάρτες δεν δείχνουν τις λίρες που είναι, δεν λένε που είναι οι αποθήκες, γιατί δεν ξέρανε και αυτοί αν έχουν λίρες. Πολλοί τους παρεξηγήσαμε τους αντάρτες που δεν μιλάνε. Ξέρεις γιατί δεν μιλούσαν, γιατί πιστεύανε, είχαν δώσει τη ζωή τους στο κόμμα και δεν ξέρουν αν είναι λίρες, αν είναι σφαίρες, αν είναι όπλα, τι είναι κρυμμένα μέσα στις πηγές. Και γι' αυτό βλέπεις εδώ πόσες ιστορίες που ξέρουμε εμείς οι ίδιοι εδώ πέρα, γιατί στη Μακεδονία είχαμε πάρα πολλές αποθήκες. Ξέρουμε, άλλος πήγαινε στο ίδιο μέρος, καθόταν σε μια καρέκλα και κοιτούσε συνέχεια εκεί και εκεί είχε λίρες. Προσωπικά ξέρουμε και εμείς ιστορίες. Ναι. Εγώ το ξέρω πολύ καλά. Γιατί έχουμε πάει στον άνθρωπο και δεν ανοίγει το στόμα του γιατί σου έλεγε. Δεν υπάρχουν τίποτα. Τι είναι αυτά που έλεγες? Πρόσεξε. Το εσύ έλεγε ο αντάρτης, δεν υπάρχουν τίποτα. Ρε, τι βλακίες είναι αυτές που λες? Να πάτε να δουλέψετε. Να πάτε να δουλέψετε. Αυτά δεν υπάρχουν. Εμείς δώσαμε τον αγώνα μας. Δεν είναι δικά σας τα λεφτά αυτά. Να πάτε να δουλέψετε. 1002. Ξέρεις γιατί? Γιατί περιμέναν το τρίτο. Εγώ είχα πάει σε ένα δεν θα το πω γιατί είχε παρατσούκλι και ήξερα ότι έχει αποκρύψεις και δεν μίλησε ως τελευταία στιγμή. Ούτε στα παιδιά του. Ποια παιδιά του? Εδώ εμείς το φερόμασταν καλύτερα από τα παιδιά του. Αυτό που λέμε ήταν το Ναι, γιατί περιμέναν να γίνει το τρίτο. Το μυαλό τους ήταν κολλημένο. Αφού τους λέγανε, εσύ θα σε κάνουμε νομάρχη στην Έδεσα. Εσένα θα σε κάνουμε δήμαρχο. Εσύ σήμερα γίνεσαι λοχαγός. Εσύ γίνεσαι δημηρίτης. Εσύ γίνεσαι. Γιατί. Πρώτοι θέλανε, αφού. Κοίταξε, αφού αυτοί ήταν σαν οργανωμένο κράτος, δουλεύαν όμως με πολλή προπαγάνδα. Δηλαδή, ξέρεις, έπεσε ένα φυλάκιο των ανταρτών, λέγανε νικήσαμε, σκοτώσαμε 400. Δεν υπήρχε αυτή η πληροφόρηση που υπάρχει τώρα. Και εκεί σκοτωνόντουσαν και έπεφτε ένα μέρος, δεν μιλούσανε. Και γιατί υπάρχουν οι λίρες τώρα εδώ πέρα? Στην Έδεσα, παράδειγμα, και μιλάω πάντα για την Έδεσα, αυτό μπορείτε να το τοποθετήσετε στα Γιαννιτσά, στη Θεσσαλονίκη, στην Καβάλα, στη Δράμα, στη Θήβα. Έπεφτε η Θήβα. Ό,τι κρύψαν αυτοί, έφευγε πίσω ο στρατός. Δηλαδή είχα εγώ 2 κάσες με λεφτά και ήθελα να τα κρύψω. Ή πυρομαχικά. Τα κρύβα και τα πυρομαχικά. Γιατί λέω, άμα πέσω στο στρατό θα μου τα πάρουν. Και τα χαρτιά του στρατηγείου. Όμως ο στρατός μπαίνοντας, εμείς φεύγαμε πίσω. Φεύγαμε πίσω. Γι' αυτό φτάσαμε τα τελευταία μέτωπα να είναι στο Γράμμο και στο Βίτσι. Αφού τα πήρε ο στρατός, οι λίρες μείνανε και εδώ. Ποιος να γυρίσει να τις πάρει? Οι σφαίρες μείνανε εδώ. Τρόφιμα. Ή τα τρόφιμα μείνανε εδώ. Ρε 1002. Έτσι λίγο για να σας μεταφέρω λίγο στο παρελθόν. Βέβαια, άμα έχετε παππούδες στα σπίτια σας, μπορούν να σας πούνε πιο πραγματικές αλήθειες και έχουν ζήσει αυτά τα γεγονότα και δεν είναι πολιτικά άτομα, γιατί άλλοι ανήκουν στον κομμουνισμό και άλλοι στον φασισμό. Δεν ξέρω ποιο είναι το πιο σωστό. Το πιο σωστό για μένα είναι η δημοκρατία, όχι αυτή που έχουμε, γιατί τώρα ο μεγαλύτερος φασισμός είναι αυτός που έχουμε. Αυτοί εδώ πέρα δεν είναι δημοκράτες, αυτοί είναι υπηρέτες και σκλάβοι, οι ίδιοι τους, σε ένα σύστημα, το οποίο βάζουν και έναν λαό σκλάβους στο σύστημα. Όταν ο Τσομπάνος, ο Λύκος μπορεί να φάει ένα πρόβατο, 2. Όταν ο Τσομπάνος μας οδηγεί
200 πρόβατα στο σφαγείο και τα 200 πηγαίνουμε σε εκείνο το σφαγείο, γιατί έτσι αποφάσισε ο Τσομπάνος, είτε ο Παπαντρέου, είτε ο Μητσοτάκης, είτε η Παπαρίγα, είτε η Παπαρχίδας. Το λαό τον οδηγούν και χωρίς τη θέλησή του σε κομμάτια που δεν έχει ο Έλληνας, ο πραγματικός Έλληνας, την άποψή του να γίνει αυτό. Το κάνει το κράτος, το πληρώνει ο λαός, υπάρχει κορονοϊός, λίγο πολύ. Βλέπετε τι πάθαμε με αυτήν την επιδημία που ακόμα δεν τελείωσε και δεν θα τελειώσει. Γιατί μια επιδημία κανένας δεν ξέρει γιατί έρχεται και πώς φεύγει. Και όχι, βρήκαμε αυτό, βρήκαν πάρα πολλά ψέματα, βασανίσαν πάρα πολύ κόσμο. Άδικα. Έφυγε πολλοί κόσμος. Έφυγε πολλοί κόσμος. Εγώ έκανα και τα 3 εμβόλια που μου είπαν άλλοι να μην τα έκανες, το ένα τ' άλλο. Εγώ ταξίδευα, δεν μπορούσα να μην το πειραματώσω, να βάζω στις μύτες μου. Με έχουν γράψει 3 φορές συμπάτσι για τον κορονοϊό άδικα, να δούμε τι θα λογοδοτήσουν στο Θεό, όχι στο μαλάκα το διοικητή που είχαν εκεί, γιατί πήγα στο διοικητή και είχε βάλει μια κορδέλα η πούστρα. Όχι, με έλεγε κάτσε εκεί, βάλει τη μάσκα σου πιο καλά, βάλει τη μάσκα σου και λέω τι να του πω τον ηλίθιο, κάνει μια στροφή, πιάσει τα αρχίδια σου και φύγε. Κατάλαβες. Τώρα με ακούνε και με βλέπουνε, μου λέει μας έχεις γαμίσει. Τι θα σας κάνω, εσείς δεν με γαμίσατε. Κόψε από το μισθό 300 ευρώ, φέρτε τώρα το Πάσχα, τα δώσω σε ένα φτωχό σπίτι. Να πάρει ένα αρνί, να πάρει 10 αρνιά να φάει. 10. Εσένα μας κόψουν 100 ευρώ κλαις. Εσύ έχεις παιδιά, εμείς τι έχουμε, κουνέλια. Όμως υπάρχουν αστυνομικοί, στο έχω ξαναπεί, που είναι καλά παιδιά και αρχιδάτοι. Όχι αρχίδια αστυνομικοί. Υπάρχουν πολιτικοί με αρχίδια, οι οποίοι χάνονται γιατί μπαίνουν στο σύστημα. Αυτοί που κάνουν εκπομπές στην τηλεόραση, ό,τι τους πούν τα αφεντικά λένε. Άμα τους πούν τα αφεντικά, ο σκύλος, το αρνί τρώει το σκύλο, αυτοί θα σου παρουσιάσουν το αρνί έφαγε το σκύλο. Σε τέτοιο βαθμό είναι η τρέλα τους και η ανομαλία τους. Το αρνί έφαγε το σκύλο. Τη φωτιά την έσβησε το βαβάκι, το σιτάρι, η βεζίνα. Ρε πούστιδες και αριόλιδες, τρομάζουν τον κόσμο. Δηλαδή, φοβάσαι τι θα ακούσεις, παίζουν μόνο κακά γεγονότα. Πόλεμος, πόσοι νεκροί είναι, πόσοι σκοτώθηκαν. Κορονοϊό, πού πέθανε ο ένας. Ο πρώτος που πέθανε τώρα στα αρχίδια τους, πεθαίνουν κάθε μέρα. Μόνοι μας έχουν σε ένα φόβο. Από Σε ένα φοβάσαι και δεν λένε τίποτα για αυτά μόνο. Ρε παιδί, δεν πειράζει. Ότι υπήρχε κορονοϊός, υπήρχε και έπρεπε ο κόσμος να σεβαστεί στο βαθμό, όχι να τον τρομάξουν. Ο πιο πολύ κόσμος από αγανάκτηση έφερε αυτή την τέτοια. Γιατί, ναι, άμα τους λέγανε την αλήθεια, του λέγανε τον άλλο, το φοβίζανε. Θα σου κόψουμε 100 ευρώ, 200 ευρώ. Τώρα θα έχει εκλογές, θα τα δώσουν όλα πίσω και εμένα που με γράψανε 300 και 300 και 300, 900 ευρώ αυτά τα μουνόπανα, θα μου τα γυρίσουν πίσω γιατί είναι παράνομο αυτό που κάνανε. Τι μου κάνεις σου τώρα, μαλάκα, τι. Τι βρίζω. Σένα να σε γράψει όλους 300 ευρώ, τι θα του πεις, ήταν καλός άνθρωπος. Άμα σε δώσω εγώ 2 χαστούκια, τι θα πεις, ότι δεν σε βάρεσα. Έτσι με κάνανε αυτοί. Καλύτερα αφού με γράψανε με τρόπο κακό, να άξιζε ο κόπος. Εγώ ποτέ δεν διαμαρτυρήθηκα στη ζωή μου. Και ποτέ δεν έγλειψα γιατί μπορούσα να τους έλεγα είμαι ο Πολατίδης, θα το πω εκεί, θα βάλω μέσο να το σβήσω. Τι μέσο να βάλω στις καπότες. Μία καπότα είναι τόση και η άλλη είναι τόση. Καπότα με καπότα τι κάνει. Την ίδια δουλειά. Την ίδια δουλειά. Βέβαια κάνει την ίδια δουλειά. Φίλοι μου χρυσοδύρες, τα βίντεο μας δεν είναι για μικρά παιδιά, δεν είναι για παιδάκια να βάφουν τα νύχια τους, δεν είναι για άτομα που δεν θέλουν να μάθουν τη σκληρή αλήθεια και τα γεγονότα που βασανίζει αυτή τη στιγμή από τη μία άκρη της γης ως την άλλη, όλη την ανθρωπότητα, όχι μόνο την Ελλάδα. Τα ίδια μηνύματα παίρνουμε παντού, τον κόσμο το φοβίζουν, δεν τον υπολογίζουν. Υπολογίζουν έναν άνθρωπο αν έχει λεφτά, αυτό είναι ένα μεγάλο λάθος. Εγώ τώρα τυχαίνει να έχω λεφτά, με φέρονται καλά. Δεν είναι ο τρόπος. Άμα πέσω και δεν έχω λεφτά, θα αρχίσουν πάλι να βγάζουν τα δόντια τους. Θα είστε άνθρωποι γεννημένοι, να σέβεστε και να αγαπάτε τους συγγενείς σας με τα προβλήματα, να αγαπάτε τους Έλληνες στο εξωτερικό που είναι, γιατί αυτοί οι άνθρωποι βγήκαν να φέρουν χρήματα να φτιάξουν την πατρίδα τους και πιστεύοντας ότι θα γυρίσουν στον τόπο τους μια μέρα να δούνε μια όμορφη ζωή και δεν προλαβαίνουν να απολαύσουν τη σύνταξή τους και πιο πολλοί χαθήκαν. Στο χωριό μου ήρθαν πάρα πολλοί που δουλέψανε σκληρά στη Γερμανία, φτιάχνοντας ένα ωραίο σπίτι για να ζήσουν τα γερατιά τους. Άλλοι φύγαν σε 5 χρόνια, άλλοι σε 10, άλλοι σε 3, γιατί οι δουλειές στο εξωτερικό ήταν με αίμα, με κούραση, με μεγάλη οικονομία για να περισσέψουν αυτά τα λεφτά, γιατί δεν τα βγάζαν τα λεφτά με τα τσουβάλια. Δουλέψανε σκληρά. Έχω πάει στο εξωτερικό και οι Έλληνες του εξωτερικού είναι 2 φορές πιο Έλληνες, να ξέρετε. Μην τους λέτε Λαζογερμανούς, μην τους λέτε Γερμανούς νεόπλουτους από το εξωτερικό. Αυτοί οι άνθρωποι
αναγκαστήκαν και βρεθήκαν σε εκείνη τα μέρη, γιατί ήταν 4 αδέλφια, δεν είχαν δουλειές, δεν μπήκαν με βίσμα στο κράτος, γιατί αυτοί όλοι οι δημόσιοι υπάλληλοι, το 70% έγλειψε κάτω από τις μποδιές. Και όποιος σας πει ότι λέω ψέματα ο Πολατίδης, ρωτήστε εμένα το 80, τους βάζανε με τα τρένα. Με τα τρένα. Άλλη επιτροπή το βράδυ, άλλη το πρωί. Διαγωνισμό, εδώ είχαμε 2 βουλευτές, το Βυζοβίτη και το Σιβένα. Το Σιβένα λέω, αυτός άλλος μαλάκας ήταν. Το Βυζοβίτη και... όχι τον Πασχαλίδη, τον άλλο, τον Πέτσο. Τους βάζανε στη δουλειά, σου μιλάω, ανθρώπους, εγώ ξέρω στο χωριό μου 20 άτομα. Στον Άγρα 50, στον άλλο τους στέλναν στον ΟΤΕ, δεν ξέραν να πάνε που είναι ΟΤΕ. Πηγαίναν στη ΔΕΗ, τους παίρνανε, γιατί είπε ο τάδε. Ρε, γινότανε μεγάλο φάγο. Και αυτοί τώρα όλοι είναι προϊστάμενοι, εφιστάμενοι, μάγκες, δεν θα τους πω αγράμματοι, άνθρωποι που ψάχνανε και αυτοί να ζήσουν. Γιατί ήταν δημόσιοι υπάλληλοι και δεν μας φερθήκαν καλά. Δεν είχαν τεχνολογία, τεχνοδοσία και κοινοτομία. Και μας στεναχωρέσανε εμάς, τους ανθρώπους που ήταν υπηρέτες δικοί μας. Σου λέγανε παίρνα έξω, γύρνα εκεί. Τι ώρα είναι αυτή, κλείνουμε. Δουλεύανε 7 ώρες, κάναν ψώνια για τις γυναίκες, τους στέλναν στα παζάρια. Πρόσεξε. Πάρα πολύ. Εμένα ήταν η μάνα μου, δούλευε στο δημόσιο, μπήκε με αυτόν τον τρόπο. Μην νομίζεις ήταν καμία και εμείς με μέσο τη βάλαμε. Όμως εγώ είμαι άνθρωπος που το λέω. Ένας αδελφός μου με μέσον μπήκε στη δουλειά. Τι να σας πω άλλο. Η κουμπάρη μου, άλλη δεξιά, αριστερά, πάρα πολύ κόσμος με μέσον, παιδιά, ξαδέλφια μου. Δεν ήταν και δεν έχουν τεχνολογία. Και αυτή η χώρα γι' αυτό κατάντησε να μην μπορεί να φτιάξει τίποτα. Τι είχε φτιάξει? Ανθρώπους να φεύγουν η ώρα 2, να παίρνουν το μισθό τους, να παίρνουν 14 μισθούς, μην κοιτάς τώρα 12, να μην μπορούν να βοηθήσουν το λαό να πάει μπροστά. Και σου έλεγε ο άλλος, φίλε μου, έλα αύριο. Εμείς παίρναμε το λεωφορείο από το χωριό. 8 η ώρα το πρωί είχε λεωφορείο, 7. Ερχόταν στην Έδεσα 8 που έφερνε και τους μαθητές. Έπρεπε να πάμε νομαρχίες, δεν ήταν σε ένα κτίριο. Αλλού η νομαρχία, έτσι πως είναι τώρα. Αλλού ο Δήμος, αλλού εκείνο, για να τακτοποιήσουμε 5 δουλειές. Στη σειρά, παίρνε έξω, πάνε φέρε αυτό το χαρτί, φέρε εκείνο γιατί δεν έχει σήμερα, έλα αύριο. Παίρνε πρόσεξε. Άνθρωπος που είχε 3 παιδιά, που δεν πάλι το λεωφορείο, πάλι να έρθει εδώ πέρα. Γιατί το χωριό ήταν άγωνη γραμμή. Είχε μία το πρωί η Παναγίτσα, μην κοιτάξτε τώρα που έγινε τουριστικό το χωριό. Η Παναγίτσα, ο Άγιος Αθανάσιος και αυτά τα χωριά, ούτε οι αντάρτες δεν μπορούσαν να τα βρούνε. Ο παλιός Άγιος Αθανάσιος που είναι το κόσμημα ήταν καταραμένο χωριό. Τώρα που λένε το πέτρινο χωριό. Εκεί φύτευε στη βρύσα και δεν έβγαινε ούτε 15 πόντους. Μην κοιτάς τώρα που πουλήσαν τα οικόπεδα και οικονομήσανε, πάλι γύρισε η ζωή πίσω. Τώρα έχω μπερδέψει όλο τον κόσμο. Τι λέω, τα λέω σωστά, ρε. Χαρά τα λες. Απλώς βγάζω πολλές αλήθειες για παρόμοιες παραστάσεις υπήρχαν σε όλο τον κόσμο. Πρόσεξε. Αντί να μας βοηθήσουν, τώρα τα παιδιά τους βλέπεις έχουν τελειώσει, έχουν 2 πτυχία και αυτοί που είναι δημόσιοι υπάλληλοι δεν φταίνουν αυτοί. Πολύ καλοί άνθρωποι είναι και αυτοί. Είναι ανάμεσά μας. Είναι η μάνα μου, είναι ο αδελφός μου, είναι ο κουμπάρος μου. Τα παιδιά τους, ωραία μουσική. Τα παιδιά τους, δεν πειράζει, άστο να χτυπάει. Τα παιδιά τους... Μην κουβάς το θόρυβο. Δικός είναι. Ναι. Προπαγάνδα με κάνεις και εσύ ρε με τους κομμουνιστές, Όχι, δεν το βάλα στο θόρυβο απλώς. Φέρ' το εδώ, ρε. Και... Όχι, ρε, φέρ' το εδώ στο Φώτη, ρε. Μ' ακούς. Αυτοί όμως τώρα, τα παιδιά τους έχουν τελειώσει γυμναστική ακαδημία. Οι άλλοι φιλόλογος, άλλος δάσκαλος. Όλοι αυτοί έχουν βρεθεί χωρίς δουλειά. Κατάλαβες. Ευχαριστώ πολύ. Γιατί δεν μπορεί να πάρει το δημόσιο, πάλι τώρα τους βάζουν, γιατί σου λέει εκλογές εκεί, θα πάνε σε μία, θα πάνε εδώ. Δεν θέλουν να δουλέψουν για αυτά τα παιδιά. Τα παιδιά τα καινούργια είναι πιο δύσκολα. Και θα είναι πιο δύσκολα τα επόμενα χρόνια, γιατί είναι μεγαλωμένα και δεν έχουν στο μυαλό τους άτομα που να έχουν αξία. Βλέπεις, έχουν αξία έναν άνθρωπο που έχει κάνει όλο το σώμα του τατουάζ. Δεν έχω τίποτα με αυτούς που έχουν τατουάζ. Αυτός όμως που κάνει τατουάζ ήταν ένας ποδοσφαιριστής, ήταν ένας άνθρωπος ο οποίος ήταν εμείς παλιά αυτοί που κάναν τατουάζ. Μας κάναν μόνο τσιγκάνι και... Η Φυλακόβη. Μπράβο. Δεν πειράζει. Όχι, άλλο θέλω να πω. Κοίταξε. Υπήρχε κάποια σέβαση στους παλιούς. Όχι. Η γενιά δικιά μας. Κοίταξε. Είναι μεγάλος. Είναι η παιδεία που ξεκινάει το σπίτι, συγγνώμη δηλαδή.
Κοίταξε, όλοι και οι φυλακόβοι έχουν δικαίωμα, τους κάναν τατουάζ για να τους ξεχωρίζουν. Παλιά τους χτυπούσαν πώς κάναν τα ζώα, χτυπούσαν σφραγίδες. Αυτά που προχώρησαν τα μεγάλα τα μουλάρια που μας είχε φέρει η Ούντρα. Τα χτυπούσαν. Καλή ώρα, ας πούμε, ξέρω εγώ. Ξυρισμένος. Κάτσε κάνω και μια στάπα σένα. Δεν είναι αυτό, πρόσεξε εδώ. Τώρα όταν έχεις έναν που δείχνεις έναν εκεί, που δείχνεις έναν άλλον εκεί, επιτρέπεις γάμους εκεί, επιτρέπεις εκείνο, σου λέει τώρα μεγαλώνουν οι τροφές, τα παιδάκια, τα αγοράκια δεν τα βλέπω καλά. Λέει η κόρη μου αυτός είναι Μπέι, αυτός είναι Ντέι, αυτός είναι Στρέτς, αυτός είναι Μίτς, αυτός είναι Γκούτς, αυτός είναι Ντούτς και ποιος είναι Μπούτς, Γκούτς, Μούτς, Ντούκ. Καταλαβαίνεις τι έχουμε πάθει. Αγγλοαμερικάνικα τριτύπια. Ναι, τα οποία σε εμάς, στους Έλληνες, υπάρχει η λέξη ντροπή. Δεν αρμόζουν αυτά. Ξέρεις, ο Έλληνας ντρέπεται γιατί έχει μία αξία. Κουβαλάει ένα όνομα, κουβαλάει μια ιστορία, κουβαλάει μία νίκη. Γιατί ο Έλληνας ήταν νικητής. Δεν θέλει να ντροπιάζεται. Και πολεμούσε σαν λοντάρι. Τώρα όταν βγαίνει μέσα στο σπίτι του ένα αλεπουδάκι που τα αυτιά του σφυρίζουν, τα μάτια του σφυρίζουν. Με κάποτε τα γούνι και φοράει τα ρέκα του μαμάς. Ρε Νίκο, μανία τους έχεις. Τι λιωτάρι να τον πίσω του τον άντρα. Τέλος πάντων, και αυτοί θα ζήσουν. Άκου. Το θέμα είναι ότι τον Έλληνα τον πήρανε την περηφάνεια του. Τον κάνανε να βλέπει τα κορδόνια του. Τον κάνανε να σκύψει το διάβασες αυτό εσύ? Πουθενά δικό μου είναι αυτό. Και μάλλον μόνο ένας Μέγας Αλέξανδρος. Κοίταξε, ο Μέγας Αλέξανδρος θα κάνουμε μια εκπομπή, στο υπόσχομαι μαζί θα την κάνουμε, Ναι. δεν ξέρω πότε θα την ανεβάσω. Είχα κάνει κάποιες εκπομπές με τον Μέγα Αλέξανδρο, οι οποίες κάπου φρενάρω, κάπου φοβάμαι πώς θα τρομάξει ο κόσμος για πολλά πράγματα, γιατί ο Πολατίδης δεν μασάει. Έστειλε κάποια μηνύματα, κάποιοι δεν τα καταλάβανε. Ούτε καταλάβανε τι ήθελα να πω μέσα από αυτά τα βίντεο. Γιατί ήθελα να πω μια μεγάλη αλήθεια και να σταματήσει το ψέμα, να γράφουν ψέματα και να ντροπιάζουν μια χώρα και να κρύβονται μεγάλοι ηγέτες πίσω από τα βρακιά τους. Κατάλαβες? Δεν μας ντροπιάζουν, Γιώργο. Αυτό που βγάζουν κατά μας είναι μίσος. Μεγάλο μίσος για την Ελλάδα. Η αλήθεια κάποια στιγμή κάτω από αυτόν τον ήλιο δεν μπορεί να κρυφτεί τίποτα. Θα έρθει στο φως. Δεν ξέρω ποιοι θα είναι, αν είμαι στις μέρες να ζω, να έρθουν πολλά πράγματα και πολλά γεγονότα, γιατί δεν είμαι ο μοναδικός που σε αυτό το κομμάτι της έρευνας πιστεύω ίσως είμαστε και οι τελευταίοι που έχουμε μείνει, που έχουμε κάνει μεγάλες έρευνες, όχι μόνο ψάχνοντας για τους θησαυρούς, ψάχνοντας για την αλήθεια, ψάχνοντας για γεγονότα που είναι γύρω μας, με άλλη ματιά, με το τρίτο μάτι που λέει ο Πολατίδης πρέπει να το ανοίξουμε και στο πίσω μέρος να έχουμε λίγο το φόβο, γιατί δεν υπάρχει καλοσύνη σε αυτόν τον κόσμο και κοιτάνε να μας στερήσουν, όχι για να έχουν κάποιο κέρδος, για να μην ακουστεί τώρα αυτό το κομμάτι που θέλει να ακούσει όλος ο κόσμος, να ακούσει μια αληθινή ιστορία, θα την κρύψουν. Υπάρχουν πάρα πολλοί λασπολόγοι. Δεν την πετάνε τη λάσπη εύκολα, την φτιάχνουν, που έλεγε και ο φίλος μου Χάρη Κλίν, τσαμουροταραχτέρα. Ξέρεις ποια ήταν? Η μπετονιέρα που έκανε τη λάσπη, Ναι. που την ανακάτευε τόσο πολύ, γιατί τώρα δεν χτίζει τίποτα. Παλιά γυρνούσαν και μερικές τσαμουροταραχτέρες στον δρόμο. Αυτές οι μπετονιέρες, ρε. Στον ανεμιστήρα και τις στέλνουν από. Ναι, κατάλαβες. Οπότε αυτοί τώρα δεν θέλουν να ακουστεί κάτι που είναι καλό. Άκουσες ποτέ στην τηλεόραση γεννήθηκαν δύο παιδιά όμορφα, ένα αγοράκι, ένα κοριτσάκι σε ένα φτωχό σπίτι και είναι ευτυχισμένα? Ποτέ. Άμα όμως ένα παιδάκι έχει σφαχτεί σε εκείνη τη γωνία, πέθανε, να παίξουν. Κάηκε η γριά, κάηκε το σπίτι, είχαμε θύματα. Αυτό πουλάει. Ναι, όμως δεν πουλάει μόνο ο πόνος. Ο σκοπός να μην δώσουμε άλλο πόνο, έχουμε αρκετό. Θέλουμε χαρά. Γιώργο, και στη δικιά μας τη γενιά είχαμε λίγο ξενομανία. Μην το ξεχνάμε και στα τραγούδια και στη. Δεν πειράζει. Όχι. Κοίταξε. Αλλά θέλω να πω, ο Έλληνας κλείνει λίγο στο ξένο. Ο Έλληνας. Αρέσει λίγο Ο Έλληνας. την πειράτσα, έτσι. Ο Έλληνας. Ο Έλληνας. Μπορεί να είμαστε ξύπνοι, να είμαστε. Ρε, είμαστε Έλληνες, ρε. Τι είναι αυτά που λες, ρε. Τι είναι αυτά που λες, ρε. Λίγοι Έλληνες υπάρχουν. Είσαι την κάμερα του να αρπάξω, σε παρακαλώ. Οι Έλληνες είναι θεοί. Εμείς πιστεύαμε στους 12 θεούς.
Να δεις τι μεγάλη αγάπη είχαμε. Και πιστέψαμε στις μέρες που είμαστε αυτές τις γιορτινές στον άγνωστο Θεό. Στον άγνωστο Θεό. Γιατί? Γιατί είμαστε άνθρωποι που μπορείς να βάλεις λάδι και κρασί στο νερό μας. Στον εγωισμό μας δεν μπορείτε να μας πειράξετε εμάς. Ξέρετε γιατί? Αυτό λέω ότι είμαστε. Γιατί είμαστε εγωιστές, δεν κατουράμε καθιστή, δεν γινόμαστε κοριτσάκια. Και αυτό καταφέραμε αυτά που καταφέραμε. Κατάλαβες? Δηλαδή, εσύ πολύ αγρύψεις, από εκεί μην πας, είναι η κουζίνα, από εκεί πάνε. Φίλοι μου Χρυσοδύρες, θα κρύψουμε κάπου στο βίντεο, θα κλείσουμε το βίντεο, θα κρύψουμε, είπα. Ναι. Δεν κόβουμε τίποτα στο βίντεο, Νίκο. Είναι ένα αληθινό βίντεο από φίλους, πραγματικά άνθρωπους που τους έχω μέσα στην καρδιά μου. Άνθρωποι που είναι μέσα τους, που έχουν καλοσύνη, θέλουν τις έρευνες, αγαπάνε αυτό που κάνουν και δίπλα τους, αν θα βρουν αυτοί κάποιο θησαυρό, θα δώσουν και σε άλλες οικογένειες χαρά, γιατί ξέρω τι φίλους έχω, ξέρω τι ανθρώπους έχω δίπλα μου και με ποιους κάνω παρέα. Θα σας χαιρετήσουμε από την όμορφη Έδεσα. Ο φίλος... Καλή Ανάσταση να έχουμε, με υγεία, ευτυχία, καλές έρευνες. Μετά το Πάσχα βέβαια. Χρόνια πολλά σε όλο τον κόσμο, καλή Ανάσταση να έχει, υγεία, αγάπη και υπομονή. Δεν ξέρω αν μπορώ να το πω αυτό. Να μάθετε στα παιδιά σας παιδεία. Παιδεία. Σωστό. Να μάθετε τα παιδιά σας να αγαπάνε. Πρώτα τους γονείς σας, δηλαδή που έχετε εσείς που είστε παιδιά τους παππούδες, τις γιαγιάδες σας. Υπάρχουν πάρα πολλά σπίτια που είναι χωρισμένοι ανθρώποι. Έχω πάρα πολλούς φίλους. Χωρίζουν εύκολα, ερωτεύονται εύκολα, μπερδεύονται και οι ίδιοι και ο πόνος δεν μοιράζεται σε ένα άτομο, σε ένα σπίτι, γιατί στο κάτω-κάτω πάλι οι ήρωες είναι οι παππούδες, οι γιαγιάδες. Αυτοί μεγαλώνουν τα παιδιά, αυτοί προσπαθάνε να τα φροντίσουν. Ξέρω τέτοιους ανθρώπους πάρα πολλούς γύρω μου και η Έδεσα είναι ένα μικρό χωριό, όμως είναι μια πανέμορφη πόλη, πόλη των καταραχτών. Απλώς οι κλειστές κοινωνίες, υπάρχει μεγαλύτερο κοτσομπολιό, υπάρχει μεγαλύτερη αλήθεια και κρύβονται κάποια πράγματα γιατί υπάρχουν ντροπή. Περιμένουμε τον Νίκο. Ρε Νίκο, σε έφαγε ο βόθρος. Πού να βρει λίρες μετά αυτός, με παίρνει τις κεραίες, να βρει τις λίρες. Αργεί πολύ. Ναι, αργεί, τι έχει. Τέλος πάντων. Έλα Νίκο να χαιρετήσεις τον κόσμο. Έπλυνες τα χέρια σου να μην πεις τίποτα ή... Πολύ καλά. Θα πεις, τώρα θα βουτήξεις τη γλώσσα στο μυαλό σου, θα πεις μόνο αλήθειες. Για να κλείσει την κάμερα. Εγώ μόνο αλήθειες λέω στη ζωή μου, γι' αυτό είμαι αυτό που είμαι. Και με ξέρει πολλοί κόσμος και με εκτιμάει και έκανα πολλές δουλειές στη ζωή μου και ιδίως με εμπόριο και δεν έχω έναν εχθρό. Τώρα θα έχεις εχθρό εμένα γιατί με πας κόντρα. Δεν σου πω κάτι. Εδώ να πούμε αλήθειες. Αυτό που είπατε για το, συγγνώμη, που είπατε ας πούμε για τον Έλληνα, είμαι ένας από αυτούς εδώ. Εγώ κοίταξε. Πήγα εθελοντής στη Σερβία στον πόλεμο και είδα πολλά εκεί πέρα και πολλές αλήθειες εκεί πέρα. Για αλήθειες δεν μιλάμε. Λοιπόν, και όταν μιλάμε για ΝΑΤΟ και για Γαλλία, είναι τα δύο κράτη που πραγματικά εγώ σαν Νίκος μισώ πάρα πολύ. Γιατί αυτά που λέγανε ειρηνευτική δύναμη, αυτοί που βαρδίσαν πιο πολύ από όλους. Τέλος πάντων. Τα είδα με τα μάτια μου. Τέλος πάντων. Εμείς κοίταξε να δεις. Είμαστε μια, πώς λένε, μια ελληνική σαλάτα, μια χωριάτικη. Χωριάτικη. Βάζουμε κρεμμύδι, πιπέρι, πιπεριά ολόκληρη, ντομάτα, κρεμμύδι. Βάζουμε φέτα. Ναι. Μια ευχή για να κλείσουμε. Ευχή να εύχομαι σε όλο τον κόσμο υγεία, καλό Πάσχα, να ψήσουν όλος ο κόσμος ό,τι μπορούν με ό,τι έχουν για να γιορτάσουμε αυτή την Άγια Μέρα και να πάνε όλα καλά. Υγεία, αισιοδοξία και τα όνειρα δεν σταματάνε ποτέ. Ποτέ! Ήσουν αθρύλος και δυνατός. Φίλοι μου Χρυσοδύρες, από την όμορφη Έδεσα, από την όμορφη Νάωσα, από την ευρύτερη περιοχή και από τον ορεινό όγκο, από όλους τους Χρυσοθύρες, στο σπίτι του Χρυσοθύρα, να έρθει πολύ τύχη, καλές έρευνες, να έχουμε καλές εξορμήσεις και ευρήματα που δεν έχουμε βρει ως τώρα, μέσα στο 2022 και μετά από την Ανάσταση, να βρουν όλοι οι Χρυσοθύρες. Και κάτι ακόμα. Αυτός ο πόλεμος, επειδή είναι ένας πόλεμος που δεν θα σταματήσει, θα συνεχιστεί, να έχετε στο πίσω μέρος του μυαλού σας
αυτή τη στιγμή ότι θα έρθουν πιο δύσκολες μέρες, να κάνετε λίγο οικονομία, μην πετάτε τα χρήματα, μην τα ξοδεύετε, μαζέψτε τα λεφτά γιατί θα χρειαστούν, κάντε ψώνια τα οποία να έχουν διάρκεια στις αποθήκες σας, να πάρετε από μία σόμπα όλοι, γιατί αν θα μείνουμε από ρεύμα, κάποτε το είπα σε ένα βίντεο που είχα κάνει για τα χιόνια στην Αθήνα, που όποιοι το είχαν δει καταλάβανε. Πάρτε μία σόμπα, γιατί θα μείνουμε κάποιες μέρες χωρίς ρεύμα, όχι χωρίς θέρμαση, για να μπορείτε να μαγειρέψετε, να βράσετε ένα γάλα, να ταΐσετε τα παιδιά σας. Οι σόμπες παλιά, όλα τα σπίτια, οι γονείς μας, οι παππούδες μας, με αυτά μεγαλώσαμε, με αυτά ζεσταθήκαμε και είναι καλά να υπάρχουν σε ένα μέρος, σε μια αποθήκη με 2 πουριά. Έτσι κάνω και διαφήμιση σε αυτούς που θα πουλήσουν σόμπες, να πάνε να αγοράσετε τις πιο απλές, για να μπορείτε να κάνετε ένα φαγητό, γιατί αν θα γίνει κάποιος μεγάλος πόλεμος στην Ευρώπη, θα πάρει μέρος και η χώρα μας και τα Βαλκάνια και όταν καίγεται το διπλανό σπίτι, έτσι. Φίλοι μου Χρυσοδύρες, από μένα να έχουμε μια καλή Ανάσταση, ένα όμορφο Πάσχα και πάνω απ' όλα η ειρήνη. Γεια σας.